Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Λοιπόν, μαζευτήκαμε όλοι εδώ σήμερα. Πρώτα απ' όλα γιατί το διοργάνωσε ο φίλος και συνεργάτης Χρήστος Αλής για να μιλήσουμε για πνευματικά ζητήματα που απασχολούν εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες όλη την ανθρωπότητα. Αλλά θα απασχολήσουν και πιο πολύ τώρα που βρισκόμαστε σε έναν δρόμο τελειωτικό. Σιγά σιγά βλέπετε την αχρήματη συναλλαγή να έρχεται στο προσκήνιο όλο και πιο σφοδρά. Βλέπετε μεγάλη πνευματική πτώση σε όλους μας και βάζω φυσικά και τον εαυτό μου μέσα, έτσι. Δεν βγάζω την ουρά μου απ' έξω. Έχουμε μεγάλο πνευματικό πόλεμο όλοι και σας νιώθω και καταλαβαίνω το άγχος σας, νιώθω και καταλαβαίνω τις σκέψεις σας, ξέρω ότι αγωνιάτε για το αύριο, ξέρω ότι όλοι έχουμε μέριμνες πολλές, αλλά το θέμα δεν είναι, όπως ξέρετε, να μεριμνούμε για τα επίγεια. Πρέπει να μεριμνήσουμε και για τα επουράνια. Δυστυχώς, όπως βλέπετε γύρω σας, υπάρχει μεγάλη αναταραχή. Τώρα θα μου πεις, ήρθες εσύ και οποιοδήποτε εσύ να δείξεις το σωστό δρόμο, να βάλεις μυαλό στους ανθρώπους. Όχι. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να βάλω μυαλό σε μένα. Αλλά πρέπει να λειτουργήσουμε σαν σύνολο. Και αυτή τη στιγμή οι χριστιανοί λειτουργούν σαν μονάδες. Γι' αυτό και θα δούμε πολύ σύντομα που έρχεται η κάρτα του πολίτη, ο προσωπικός αριθμός, να πέφτουμε όλοι. Γιατί ο καθένας θα σκεφτεί μεμονωμένα για τον εαυτό του. Έλα μωρέ, λέει, δεν βαριέσαι. Ας το πάρω κι αυτό. Εδώ πήρα τα άλλα. Ας πάρω την κάρτα. Θα φροντίσω να την πετάξω, θα την πάρω για λίγο. Παράδειγμα. Ξέρεις αν αύριο θα ξυπνήσεις για να την πετάξεις. Έλα μωρέ, λέει, ο προσωπικός αριθμός δεν είναι κάτι. Σου είπανε. Η πολλή οικονομία έβλαψε τον κόσμο. Θα πάρουμε το αφημί, το πήραμε. Πάρουμε το άμκα, το πήραμε. Δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Θα πάρουμε τις κάρτες τραπέζης, τις πήραμε. Θα πάρουμε τον προσωπικό αριθμό, θα τον πάρουμε. Πάρουμε την κάρτα, θα την πάρουμε. Η πολλή οικονομία βλάπτει τον κόσμο. Και γυρνάνε κάποιες φωνές, επιτρέψτε μου να πω φανατικές, να μιλάνε για φανατισμό. Εσείς, λέει, που τα λέτε αυτά, για τα χαράγματα, για όλα, λες και τα λέμε εμείς. Τα βγάλαμε από το μυαλό μας αυτά. Δεν τα λένε οι γραφές, δεν τα λέει ο Θεός, ο Χριστός, τα λέμε εμείς. Εσείς που τα λέτε αυτά είστε φανατικοί. Εμείς είμαστε φανατικοί. Συγγνώμη που βλέπουμε την καταστροφή να πλησιάζει τα σπίτια και τις οικογένειές μας και προσπαθούμε να φωνάξουμε και να πούμε δεν πάει άλλο, φτάνει. Είμαστε καταστροφολόγοι. Η Αποκάλυψη είναι καταστροφολογική, είναι σωτηριολογική. Ο Λόγος του Θεού είναι σωτήριος. Ο Θεός μιλάει στους ανθρώπους για να τους σώσει, όχι για να τους τρομάξει και να τους φοβήσει, για να τους κάνει ανδρείους. Να τους κάνει ανδρείους για να μην έχει εξουσία πια ο διάβολος μέχρι και στις πέτρες που έχει τώρα. Προσέχτε, φίλες και φίλοι. Ζούμε μακάβριες και ζωφερές εποχές. Και αυτοί οι πολύ λίγοι που θα μείνουν θα έχουν μεγάλη χάρη από το Θεό. Αυτοί οι πολύ λίγοι που θα μείνουν θα είναι το χριστεπώνυμο πλήρωμα. Παρακαλάω και εύχομαι να κάτσω σε μία γωνιά αυτού του πληρώματος, έστω. Αλλά και εγώ αδύναμος είμαι. Τώρα,
να το παίξω καλός χριστιανός και να σας πω χρειάζονται τα μυστήρια της Εκκλησίας, νηστεία, προσευχή, δεν τα ξέρετε. Τα ξέρετε. Θα πω μόνο αυτό. Θα δανειστώ μία φράση πολύ όμορφη, όπως μόνο ο Απόστολος Παύλος θα μπορούσε να πει, που είναι η εξής. Η νύξ προέκοψε, η δε ημέρα ήγηκε. Αποδόμεθα όν τα έργα του σκότους και ενδυσόμεθα τα όπλα του φωτός. Γίνεται όπλα φωτός. Αποτάξτε τα πάντα από πάνω σας, προσπαθείτε να ομοιάσετε στους Αγίους και τις Αγίες, όπως έτσι ορίζει η Ορθοδοξία. Μόνο που με την Ορθοδοξία χρειάζεται και ορθοπραξία. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω προς το παρόν και θα μου επιτρέψετε να δώσω το λόγο στον κύριο Νίκο Μουστάκα να μας πει και αυτός από τη δική του σκοπιά κάποια πράγματα απέναντι στον οικουμενισμό και να ανοίξουμε σιγά σιγά τον χώρο να μιλήσει και ο κύριος Χρήστος Αλής έπειτα. Νίκο. Καλησπέριζω τους παρευρισκόμενους. Ευχαριστώ για το βήμα, παιδιά. Να ξέρετε ότι ο οικουμενισμός έχει βαθιές ρίζες πριν το σχίσμα και όλα αυτά τα βλέπουμε που βγαίνουν όλα μπροστά μας τώρα. Βλέπουμε αρκετούς ιερείς να συνεννούν στα εγκλήματα που γίνονται υπέρ της ανθρωπότητας. Δηλαδή, δες ένα παράδειγμα τι έγινε με τα εμβόλια. Έρχεται η κάρτα. Ποιος αντιδρά, ποιοι είναι αυτοί που έχουν δέσει όλους αυτούς τους ιερείς που, και τους επισκόπους, επί Σκοπιάς. Φυλάω Σκοπιά. Για ποιον? Για το Πίμνιο. Αυτά μας άφησαν οι Άγιοι Πατέρες. Αυτά μας δίδαξε ο Χριστός. Να θέσω το κυριότερο ερώτημα προς όλους μας και σε μένα βέβαια. Έχουμε αγαπήσει τον Ιησού Χριστό? Τον έχουμε τοποθετήσει στην καρδιά μας? Από εκεί ξεκινάμε. Ποια οδό διαλέγουμε? Δεξιά, αριστερή ή τη μεσαία οδό? Όλα αυτά έρχονται τώρα και βλέπετε τι γίνεται με τις πανθρησκείες. Δέχονται τους αιρετικούς, τους προτεστάντες, τους ευαγγελιστές, γίνονται ένα, γίνονται γάμοι μεικτοί, γίνονται βαφτίσεις σε ομοφυλόφιλους. Αυτή είναι η Ορθοδοξία. Αυτά είναι τα διδάγματα των Αγίων Πατέρων. Αφήσαν τον λαό ακατοίκητο για να περάσουν όλα αυτά που θέλουν να περάσουν. Είναι συνένοχοι στο έγκλημα που γίνεται ενάντια της Ορθοδοξίας. Βγάλαν τον εσταυρωμένο και συνεχίζουν και βγάλουν τον εσταυρωμένο. Αντιδράσαν κάποιοι άλλοι. Οκ. Όταν έγινε μια συνέλευση που κάναμε με τα παιδιά εδώ, πού είναι αυτοί που σηκώσανε μπαϊράκι, να το πω λαϊκά, να έρθουν να σταθούν στη συγκέντρωση που έγινε? Πού είναι? Αυτή είναι η αντίδραση. Πού? Μέσα από τον καναπέ? Από την καρέκλα μας? Πρέπει να βγούμε να αντιδράσουμε, να ακουστεί ο κόσμος, να ακουστούν οι πιστοί. Και σου λέει, μην κάνεις, λέει, κατάκριση. Γιατί είναι κατάκριση? Γιατί βλέπετε να κατακρίνουμε κάποιον διαβίου? Βλέπετε να κατακρίνουμε κάποιον που κάνει την καθημερινότητα του όπως θέλει να την κάνει? Όχι. Κοιτάμε δογματικά. Ισχύει? Ορθοπραξεί? Τι? Και επιλέγουμε να είμαστε σωστοί. Είναι ένα βαθύ κομμάτι ο οικουμενισμός, το οποίο δεν θέλω να σταθώ περαιτέρω, θα μιλήσουμε και μετά, αλλά να ξέρετε ότι
η πλάνη είναι μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη και δεν βλέπουμε αντίσταση. Δεν στο Άγιο Όρος τι έγινε. Όταν πριν κανένα εξάμηνο είχαμε πει ότι θα γινόντουσαν ξενοδοχεία στο Άγιο Όρος και τα διάφορα. Σκλαβενίτες, ξενοδοχεία και ιστορίες. Λένε τις μονίες σφιγμένου φανατικούς. Ναι, αλλά είναι η μόνη μονή που αντιστέκεται. Είναι η μόνη που διώκεται τόσα χρόνια. Όλοι κάνουν λάθη, Νίκο, έτσι. Όλοι. Όλοι κάνουν λάθη. Όλοι. Δεν είναι στους ορισμένους, δεν υπάρχει λάθος. Και οι Άγιοι έχουν πέσει. Εννοείται. Εμείς κοιτάμε όμως αυτούς που αντιστέκονται. Και πρέπει σε αυτούς που αντιστέκονται υπέρ της αηδίας να είμαστε μαζί τους. Να βοηθούμε την αντίσταση. Να γίνεται πιο δυνατή η αντίσταση. Το να έρθουν τώρα 5-10 άνθρωποι δεν λέει κάτι. Αν όμως αυτοί οι 5-10 γίνουν 100-200 και 1000, εκεί είμαστε πιο δυνατοί. Ο πυρήνας πρέπει να είναι ενωμένος, πρέπει να υπάρχει ζέστη, να υπάρχει κάψα, να μην υπάρχει αυτή η χλιαρότητα. Και το αν ο λαός είναι ακατοίκητος ή όχι, παρατηρήστε όλοι ότι σε κάποια μέσα μαζικής εξημέρωσης, έτσι αποκαλώ, βγαίνουν κάποιοι ρασοφόροι το οποίο είναι άσχετοι. Όχι άσχετοι, είναι άσχετοι. Βαλτοί είναι. Βαλτοί είναι. Και βλέπετε ότι τον κόσμο δεν έχει τη διάκριση να δουν ότι αυτά που λένε είναι ένα αλήθεια. Δυστυχώς. Και τους ακολουθούν σαν τυφλοί. Τους ζουν σε μεγάλες πλάνες. Παρατηρήστε μόλις δεν είναι για να σας πω τι και πώς λένε. Όλοι τα ξέρουμε. Δεν έχω δει όμως έναν να βγει να του γράψει από κάτω τι είναι αυτά που λες. Είσαι άκυρος. Ένα. Δεν υπάρχει το σθένος. Και δεν υπάρχει η κατήχηση. Και η γνώση. Και η γνώση. Δηλαδή, όταν θα ελέγξεις έναν ιερέα, αυτό είναι ο φόβος που καταβάλεις. Όταν θα ελέγξεις έναν ιερέα, θα πρέπει να έχεις και το ανάλογο υπόβαθρο. Εκείνη την ώρα που θα βγεις μπροστά, Νίκο, έτσι, που θα βγεις μπροστά να κάνεις έναν έλεγχο, σαν καλός χριστιανός που θεωρείς ότι είσαι, και όχι μόνο ιερέα, και σε λαϊκό. Τώρα θα βγεις να κάνεις έναν έλεγχο, πρέπει να έχεις και τον κατάλληλο υπόβαθρο. Και θα πρέπει να σε καταβάλει και ο φόβος. Αλλά όταν μερικοί, για να μην πω το 99,9% δεν ξέρουν ούτε τι χρώμα έχει το Ευαγγέλιο απ' έξω, το εξώφυλλο του, και ζητούν μετά να κάνουν αιμολογία και έλεγχο, και σηκώνουν και το δάχτυλο και προβαίνουν σε κριτικές άκομψες, νομίζω είναι άτοπο, φίλε ή φίλοι εσύ που το κάνεις αυτό, να παίρνεις τέτοια ευθύνη και τέτοιο φορτίο στην πλάτη σου όταν δεν ξέρεις τα βασικά. Και τα βασικά δεν είναι η αγαπολογία μόνο. Γιατί αυτό έτσι είναι ίδιον του οικουμενισμού, η αγαπολογία. Δηλαδή, ο Χριστός είναι αγάπη. Είναι αγάπη. Αλλά δεν είναι μόνο αγάπη. Είναι και άλλα. Είναι και δικαστής. Υπάρχει και τιμωρία. Δεν υπάρχει μόνο ασυδοσία. Οι άνθρωποι θέλουν την ασυδοσία. Δεν βαριέσαι. Εντάξει, εμένα μ' αγαπάει ο Θεός. Το Θεό τον έχουμε στην καρδιά μου. Σοβαρά. Τον έχεις μες στην καρδιά σου το Θεό τόσο πολύ. Είσαι μεγάλος ομολογητής. Πρέπει να πας για μάρτυρας δηλαδή. Εμείς μιλάμε για τους απλούς ανθρώπους. Ταπεινούς ανθρώπους. Η πίστη προϋποθέτει ταπεινότητα. Αλλά και φλόγα. Ο χριστιανός δεν είναι κάρπα ζωής πράκτορας. Άλλο η ταπεινότητα και άλλο ήρθα να αρπάξω καρπεζιές. Όχι. Υπάρχει και φλόγα μέσα στην Ορθοδοξία. Τη φλόγα που είχαν οι Άγιοι, που γκρεμίζαν τα είδωλα, που βγαίναν μπροστά, που, επιτρέψτε μου να πω, ρίχνανε και καμιά ψηλή. Όταν χρειαζόταν. Όχι ασίδωτα. Λοιπόν, αυτό είναι η Ορθοδοξία. Φλόγα. Φλογερούς χριστιανούς θέλει ο Χριστός. Φλογερείτε θέλει την Ορθοδοξία. Σας θέλω οι πολύ καυτούς, οι πολύ κρύους.
για να ξέρω, εν πάση περιπτώσει, πού θα σας κατατάξω. Παρδαλούς, δεν μου κάνεις. Όσο για την απολογία του Κυρίου μας, όσοι έχετε παρατηρήσει στους ναούς μας, όπως κοιτάμε την ωραία πύλη δεξιά είναι ο Κύριος μας με το καντιλάκι του, με ανοιχτό το Ευαγγέλιο. Είναι το έλεος του Κυρίου και σου έχει το Ευαγγέλιο. Θα σε οδηγήσει προς τη σωτηρία. Όπως κοιτάμε την ωραία πύλη, δεξιά μας είναι ο δεσποτικός θρόνος. Εκεί στους πιο πολλούς δεσποτικούς θρόνους υπάρχει μια γεωγραφία που δίνει τον Κύριό μας χωρίς καντιλάκι, δεν υπάρχει καντιλάκι εκεί, δεν υπάρχει έλεος και το Ευαγγέλιο κλειστό. Και είναι η ώρα της κρίσεως και της δικαιοσύνης. Ποια είναι μόνο αγάπη, είναι ο Κύριος μας. Δηλαδή, μας αγαπάει και μας συγχωρεί για τα πάντα. Στο δείχνει ο ίδιος ο ναός, η ίδια εκκλησία. Στην ωραία πύλη δεξιά, ανοιχτό Ευαγγέλιο, καντιλάκι έλεος, στο δεσποτικό θρόνο, κλειστό το Ευαγγέλιο και χωρίς καντιλάκι. Εκείνη η ώρα της κρίσεως. Είναι δίκαιος κριτής. Πρέπει να τον αγαπήσουμε και να τον γνωρίσουμε. Από εκεί ξεκινούν όλα. Διότι παρατηρώ πολλούς ότι δεν τον έχουν αγαπήσει και δεν τον έχουν γνωρίσει όπως πρέπει και λένε την Καινή Διαθήκη ένα παράδειγμα απ' έξω. Είναι 0. Αν δεν τον αγαπήσεις και δεν τον γνωρίσεις, ό,τι και αν κάνεις για αυτόν είναι μηδενικό. Και οι προτεστάντες την Καινή Διαθήκη λένε απ' έξω. Ναι. Μην σας πω καλύτερα και από εμάς την ξέρουν την Καινή Διαθήκη. Μελετάνε από μικρά παιδιά οι προτεστάντες την Καινή Διαθήκη. Αγιοπαντρικά κείμενα αναφέρουν ότι έξω από εδώ ο διάολος θα χρησιμοποιεί το πιο δυνατό όπλο του Ορθοδόξου, την Καινή Διαθήκη, για να μας πολεμήσει. Εμείς οι Ορθόδοξοι δεν την γνωρίζουμε ως οι προτεστάντες. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Και μας τυπούν με το ίδιο μας το όπλο. Δυστυχώς. Αυτά είναι ολίγης για εισαγωγή. Κύριε Χρήστο, ευχαριστώ για το βίντεο. Να αρχίσουμε λίγο ανάποδα σήμερα. Διαγώνια. Καθίστε λίγο, θα πούμε πολλά σήμερα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στα έσχατα χρόνια. Και αυτό πώς θα το καταλάβουμε? Από δύο μεγάλα σημεία, που είναι το χάραγμα του Αντιχρίστου. Δηλαδή θα επιβληθεί σε όλη την ανθρωπότητα. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι θα ενοποιηθούν όλες οι θρησκείες μαζί δια της αγάπης. Όμως, μέσα στους ψαλμούς του Δαβίδ αναγράφει το Θεός και μας ενημερώνει και μας λέει ότι παν των εθνών οι θεοί δαιμόνια. Δηλαδή δεν έχουμε εμείς καμία σχέση με οποιαδήποτε άλλη θρησκεία, είναι μια μεγάλη πλάνη όλο αυτό το πράγμα και οδηγεί στην καταστροφή. Η καταστροφή είναι η απώλεια του ανθρώπου. Είναι κολάσιμο δηλαδή. Και θα αρχίσουμε από την ανάποδη, γιατί φτάσαμε σήμερα στο σημείο την ομολογία των Αγίων Πατέρων να την κάνουμε και να την αλλάξουμε και να την ονομάσουμε οικονομία. Είναι μία μεγάλη απάτη αυτό. Είναι η απάτη του Αντίχριστου αυτό. Η οικονομία. Η οικονομία δεν υπάρχει σε πράγματα σωτηριολογικά. Είναι παραμύθι αυτό. Και όταν έχεις και αποδείξεις για αυτό το πράγμα, όχι όποιος λέει ό,τι θέλει. Παράδειγμα, σήμερα βλέπουμε ανθρώπους να πεθαίνουν. Είδατε κανένα να μιλάει?
Είδατε κάποιος από την Εκκλησία να μιλάει? Είδατε κάποιος από τους γιατρούς να μιλάει? Είδατε κάποιος από τους πολίτες να μιλάει? Εκτός λίγων εξαιρέσεων, από το ελάχιστο. Γιατί δεν μιλάνε? Λόγω της οικονομίας. Κάνανε οικονομία. Κάνανε οικονομία, οι άνθρωποι πεθαίνουνε. Πού πάνε αυτές οι ψυχές? Κάνανε οικονομία από τη συνθήκη Σέγγεν. Η συνθήκη Σέγγεν, όταν ήρθε εδώ στην Ελλάδα το 1986 και την υπογράψαμε, μας είπαν ότι δεν είναι τίποτα. Κάποιοι άνθρωποι φωνάξανε και είπανε ότι παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, σιγά σιγά η συνθήκη Σέγγεν θα οδηγήσει στο σφράγισμα, στο χάραγμα και πρέπει να κάνουμε αντίσταση, να μην παραλάβουμε, να μην μπούμε στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Κανένας δεν το άκουσε αυτό. Και βγάλανε το αφημί. Βγάλανε τον αφημί στην ανθρωπότητα. Τώρα τι γίνεται με το αφημί? Σου δώσαν το αφημί, το πήγαν στις εφορίες και σου βάλανε φόρους. Και σου λένε όποτε θέλουμε θα σου βάζουμε τους φόρους, εσύ θα τους πληρώνεις αλλιώς, συνέχεια θα σου λένε αλλιώς, δηλαδή τι αλλιώς, δηλαδή τι, θα σου πάρουμε τα υπάρχοντα. Όταν σου λέει αυτό το πράγμα, κατευθείαν ο χριστιανός Ορθόδοξος να γράφει στο μυαλό του το ΙΓ κεφάλαιο που λέει μη δίνεται αγοράσει ή πωλήσει, θα εξαναγκάσει την ανθρωπότητα. Να σου αρπάξει τι? Τα λεφτά για να μπορείς να πεις ναι, εγώ θα το πάρω. Για να μην χάσω το σπίτι. Μόνο που όταν θα πάει στο αφημί θα βγουν τα 3 εξάρια. Όλος τυχαίως. Θα γίνεις ένα barcode με το όνομά σου μέσα στην εφορία. Οπότε έχουμε έναν εξαναγκασμό. Σε εξαναγκάζει. Σε εξαναγκάζει να το δεχτείς. Θες δεν θες. Γιατί λες θα χάσω την περιουσία μου. Μετά βγάλαν το άμκα. Λένε για την υγεία σου να πιάσουμε φοροδιαφυγή. Αυτούς που δεν ασφαλίζονται, για να μπορέσουμε να ελέγξουμε. Όλοι αυτοί οι μετανάστες που έρχονται είναι ασφαλισμένοι με το άμκα? Ήτανε? Που δουλεύουν παράνομα και μαύρα, ήτανε ασφαλισμένοι με το άμκα? Και όταν έβγαλαν το άμκα είπανε, βγήκε η υπουργός και είπε ακριβώς την αποτύπωση του ΙΓ κεφάλαιου της Αποκάλυψης. Δεν θα μπορείτε να εργαστείτε, είχε γίνει ντόρος τότε στις τηλεοράσεις. Και όλοι λέγανε και στο αφημί και στο άμκα ότι είναι ένας χρηστικός αριθμός. Δεν είναι τίποτα, βγάλανε και εγκυκλίους από την Εκκλησία κιόλας. Βγάλανε εγκυκλίους και να σου λένε δεν είναι τίποτα, πάρτο. Δηλαδή η Εκκλησία σου λέγε πάρτο. Οι πολίτες που δεν είχαν πνευματική καθοδήγηση, οι άνθρωποι δηλαδή, το πίμνιο του Θεού, δεν έδωσε καθόλου σημασία. Μετά βγήκαν οι κάρτες της τραπέζης και λένε δεν είναι τίποτα η κάρτα, είναι για να μην περιμένεις τη σειρά. Να μην περιμένεις τη σειρά, πάρω μια κάρτα, όπως τυχαίως όμως, έχει πάνω ένα τσιπάκι που αν δεν βγει, όπως μας λέει ο Λάρι Μπρόνσον, ο κατασκευαστής, από τις κάρτες, μας λέει ότι, ξέρεις, με το που θα βάλεις μια κάρτα, οποιοδήποτε κάρτα σε ένα μηχάνημα, οποιοδήποτε ακόμα και σε μετρό, σε λεωφορείο, παντού στο σούπερ μάρκετ, παντού, το πρώτο πράγμα που θα βγει είναι τα 3 εξάρια. Ο κατασκευαστής το λέει αυτό, όχι εγώ. Τα πήραν και αυτά οι άνθρωποι. Και εκβιάζουν τώρα τους ανθρώπους με τις κάρτες
προσέξτε να δείτε η κάρτα που δεν ήταν τίποτα. Τα 3 εξάρια δηλαδή, πώς θα σε εκβιάσουν. Πάντα τα 3 εξάρια σε εκβιάζουν. Σου λέει τώρα η τράπεζα, κλείσαμε τα ταμεία, αλλά δεν μπορείς να πάρεις τα λεφτά σου, πρέπει να έχεις την κάρτα. Δεν σε εκβιάζει, δεν είναι η αποκάλυψη μη δίνεται αγοράσει πωλήσε. Δεν είναι η αποκάλυψη που λέει μη δίνεται αγοράσει πωλήσε, δεν σου αποκλεί τα χρήματά σου να τα πάρεις. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο 666. Είναι ο Αντίχριστος. Αυτό σου λέει. Δεν θα σου εμφανιστεί με μια μορφή να σου πει, ξέρεις εγώ είμαι, αυτό θα γίνει στο τέλος. Αλλά σου λέει, εγώ είμαι στην κάρτα. Εγώ είμαι στο αφημί. Εγώ είμαι στο άμκα. Πάντα εκβιάζει αυτός. Και πάντα βγαίνει η εκκλησία του νέου ημερολογίου και λέει, όλα αυτά δεν είναι τίποτα, πάτε τα. Τώρα θα πρέπει να αναρωτηθούν οι άνθρωποι. Θα μπορούν να πληρώνουν τους φόρους άμα τους διακαπλασιάσουν, όπως σας το λέω, με ένα κράτ. Αυτόματα θα έρχεται ένας εκεί πέρα και θα σου λέει, ξέρεις τι, σου πήρε το σπίτι, βγες έξω, επί τόπου. Γιατί θα πηγαίνουν αυτόματα στην εφορία. Με το άμκα δεν κάνετε εμβόλια. Όταν πήγαινες εκεί να κάνεις το εμβόλιο, τι σου λέγανε, φέρε μου το άμκα. Για να κάνεις το εμβόλιο, όποιος δεν είχε άμκα, δεν μπορούσε να κάνει εμβόλιο. Όποιος δεν είχε το 666, δηλαδή δεν μπορούσε να κάνει εμβόλιο, δεν μπορούσε να βάλει αυτή την απάτη μέσα του. Οπότε έχουμε έναν εκβιασμό. Έναν εκβιασμό με το αφημί, έναν εκβιασμό με το άμκα, έναν εκβιασμό με τις κάρτες και μια οικονομία από την Εκκλησία και από τους ανθρώπους. Μια οικονομία που δεν βγάζει πουθενά. Για πάμε τώρα λίγο να πούμε τι είπαν οι Άγιοι. Δεν λένε οι Άγιοι ότι το χάραγμα θα δοθεί σαν ψήφο ή τριβή? Ναι ή όχι? Οπότε γιατί το πήρες, χριστιανέ? Σου λέει το χάραγμα θα δοθεί σαν ψήφο ή τριβή. Γιατί το πήρες και λες ότι είσαι χριστιανός? Αυτό θα πρέπει να αναρωτηθούμε σήμερα όλοι μας. Γιατί το πήρες? Γιατί όταν το πήρες φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση σήμερα εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Λέει εγώ είμαι χριστιανός, από πού είσαι χριστιανός? Κατά φαντασία? Γι' αυτό μας λένε οι Άγιοι Πατέρες και μας λένε ότι ξέρετε τι, κατά φαντασία, λέει ο Άγιος Μήλος ο Μυροβλήτης, μου λέει κατά φαντασία θα πλέκουν στο μυαλό του οποιοσδήποτε ό,τι θέλει και θα αποκαλείται όπως θέλει. Είσαι χριστιανός. Μόλις θα φέρω τα βιβλία του Αγίου Πατέρα, δεν θα έχει τίποτα από αυτά που έχεις κάνει. Τίποτα. Πώς είσαι χριστιανός? Όταν λέμε ότι είσαι χριστιανός, πάει να πει ότι πρέπει να πράξεις αυτά που λένε οι Άγιοι Πατέρες. Και βγαίνουν οι ιερείς και του Νέου και του Παλιού και λένε δεν πειράζει, οικονομία, δεν είναι το χάραγμα ακόμα πάνω σου. Εγώ θέλω να πω κάτι. Αν σου δώσουν ένα ποτήρι με νερό και σου πούνε, ξέρεις τι, δεν θα σου βάλουμε όλο το δηλητήριο μέσα, ας σου βάλουμε 10 σταγόνες από μια κόμπρα. Θα το πιείς, γιατί η οικονομία είναι λίγο, ή σαν πονηρός άνθρωπος θα πεις, ξέρεις τι, με αυτό θα πεθάνω. Δεν θα κάνεις οικονομία. Είσαι έξυπνος, είσαι πονηρός. Γιατί θέλεις εδώ να ζήσεις. Δηλαδή αντικαταστάθηκε η ογκολογία αυτή τη στιγμή, αυτό το μήνυμα θέλουμε να περάσουμε σήμερα, με την οικονομία. Μια μεγάλη απάτη. Σ' όλη η οικονομία. Και τώρα σου λέει, αν δεν κάνεις εμβόλιο, όπως λέγανε, δεν θα κυκλοφορήσεις, δεν θα μπορείς να πάρεις τα λεφτά σου. Αν δεν κάνεις τεστ,
από όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, δεν θα μπορείς να πάρεις τα λεφτά σου. Αν δεν πάρεις την κάρτα, δεν θα μπορείς να μπεις μέσα στην τράπεζα. Εδώ η οικονομία μας έφερε σε αυτά τα πράγματα εδώ πέρα. Τώρα, που ζούμε. Και τώρα, φτάσαμε σε τόσο μεγάλη οικονομία, που ήρθε η ηλεκτρονική ταυτότητα, τα εμβόλια που τους φράξαν όλους τους ανθρώπους και είναι το χάραγμα του Αντιχρίστου, γι' αυτό δεν αλλάζει με τίποτα, ούτε πρόκειται να αναιρεθεί και θα συνεχιστεί, όπως το είχα πει εγώ πριν 6-7 χρόνια, που το βγήκε αυτό, και το λέγαμε και νωρίτερα, δεν πρόκειται να σταματήσει αυτό το πράγμα. Γιατί? Γιατί κάνουμε οικονομία. Κάνουμε συνέχεια οικονομία. Βαρεθήκαμε να κάνουμε οικονομία. Ομολογία ποιος κάνει? Πού είναι η ομολογία των χριστιανών? Των χριστιανών η ομολογία πού βρίσκεται? Πού υπάρχει αυτή τη στιγμή? Πουθενά. Τίποτα, δεν μιλάει κανένας. Και δεν είναι μόνο, προσέξτε τώρα την απάτη του διαβόλου. Δεν είναι μόνο ότι τα λαμβάνουμε όλα λόγω οικονομίας. Είναι ότι άμα βρούμε και κανένα χριστιανό, ο οποίος θα πει, ρε παιδιά, εγώ δεν πήρα την κάρτα ή δεν πήρα το άμκα ή δεν πήρα το αφημί, προσπαθώ να δεν πήρα το εμβόλιο, ξέρω εγώ. Του εναντιόμαστε εναντίον του. Πώς ζεις, πώς τρως. Εμείς τώρα έχουμε κάνει οικονομία του Αντίχριστου 666, αλλά ελέγχουμε τον άλλον που προσπαθεί. Και σου λέμε ότι θα μας κολλήσει κιόλας. Για οποιοδήποτε θέμα. Ότι θα μας κολλήσει κιόλας. Τι είναι κάρτα, τι είναι εμβόλιο, τι οτιδήποτε είναι αυτό. Εκεί καταλήξαμε. Δηλαδή, να είσαι χριστιανός, να μην κάνεις των Αγίων Πατέρων τίποτα, και να λες ότι ανοίξει την Εκκλησία του Χριστού. Να λες ότι ανοίξει την Εκκλησία του Χριστού. Στην πονηρευμένη. Και να ελέγχεις και όποιον προσπαθεί να κάνει έστω και μία αντίσταση. Πού καταλήξαμε? Με την οικονομία. Και ξέρετε γιατί γίνεται αυτό το πράγμα? Γιατί υπάρχει αυτό που λέω πνευματική πτώση. Δηλαδή, σιγά σιγά ο άνθρωπος, το νου, το λογικό, η ψυχή δεν μπορεί να στραφεί προς το Θεό. Δεν μπορεί να συντονιστεί με τη συχνότητα του Θεού. Δεν μπορεί να συντονιστεί. Γιατί υπάρχει αυτό, η άρνηση, η μερική άρνηση όλων αυτών των πραγμάτων. Δεν μπορεί να συντονιστεί η ψυχή όταν το Άγιο Πνεύμα, όπως σας είπα προηγουμένως, θα δοθεί το χάραγμα σαν ψήφο εντριβή. Και πήραμε τις κάρτες. Αν αύριο όλοι επιστρέψουμε χριστιανοί τις κάρτες, θα ξανανοίξουν τις χυσέδες. Αναγκαστικά στις τράπεζες. Όμως κανένας δεν την επιστρέφει. Μία κάρτα είναι πιο δυνατή πνευματικά, μία καρτούλα είναι πιο δυνατή πνευματικά από ένα που λέει ότι πιστεύει στον Χριστό. Μία καρτούλα, ένα μικρό, σε ελέγχει. Φοβάσαι, γιατί πες αν την πετάξω αύριο τι θα κάνω? Έρχεσαι αντιμέτωπος σε αυτό που λέει θα σε ζήσω εγώ ο Χριστός. Γιατί αν ήταν κάτι άλλο δεν θα μας πείραζε. Αν είναι όμως κάτι το οποίο έχει το 666 μας πειράζει, δηλαδή την ψυχή. Οπότε μία καρτούλα, μία κάρτα έχει τόση δύναμη. Μία κάρτα να σε ελέγχει. Και συγγνώμη που σε διακόπτω, Χρυσόν, η χειραγώγηση της μάζας ξεκινάει από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και από την τηλεόραση. Γιατί όταν ξεκινάνε να σε βομβαρδίζουν με πληροφορίες τύπου ότι το 666 στο παρουσιάζουν, ας πούμε, σαν μια γραφικότητα πλέον, ότι δηλαδή οι άνθρωποι που συγκεντρώνονται να μιλήσουν για αυτά τα πνευματικά ζητήματα είναι λούμπεν στοιχεία,
Ανοίξτε και κάντε ένα ζάπινγκ στις τηλεοράσεις σας και θα δείτε πολλά τέτοια στοιχεία. Να βγαίνουν και να σας κουνούν το δάχτυλο, όπως κουνούσαν διάφοροι τσαρλατάνοι γιατροί. Κάντε τα εμβόλια, είναι καλά. Κάντε τα για το κοινωνικό σύνολο. Τώρα θα αρχίσουν να λένε για την κάρτα, πάρτε την για το κοινωνικό σύνολο. Αυτό το κοινωνικό σύνολο πια ήθελα να ξέρω πού σταματάει και πού ξεκινάει. Αυτά είναι τα λούδεν στοιχεία. Όλες οι τηλεπερσόνες, οι τριτοτελευταίοι ευρεοπροσκυνημένοι άνθρωποι που σας κουνούν το δάχτυλο και παρουσιάζουν τέτοιες συγκεντρώσεις και ανθρώπους που τις διοργανώνουν φανατικούς. Είστε φανατικοί, κύριοι. Είστε φανατικοί. Θα προσθέσω κάτι εδώ. Αυτά που είναι σωστά, αλλά αυτή η κοσμοκρατορία του Χριστού έχει προχωρήσει πλέον στις μέρες μας. Έχουμε βάλει το QR code, θα το πω. Μια αποκάλυψη, ομοία από τη σφραγίδα και το όνομα που δίνει τα αγορά και πωλήσει. Το έχουν βάλει στο εργάνι τώρα, όλοι οι υπάλληλοι ξεκινάνε να δουλεύουν και χτυπάνε μια σφραγίδα QR code. Και όταν φεύγουν πάλι χτυπάνε τη σφραγίδα QR code. Δηλαδή, όταν ο πάει να δουλέψει, προσφέρει τον χρόνο, την ενέργειά του και τις αντάρες του 5 βήματα. Αλλά τώρα σου λέει αν δεν χτυπήσει σφραγίδα, δεν προσκυνήσει τον αντίληστο το QR code, το 666, το γράφουμε και όνομα και αριθμό 3 σε 1, δεν μπορεί να δουλέψει. Και το έχουν επιβάλει στους ανθρώπους. Και τώρα, τον Νοέμβριο, ξεκινάει το ψηφιακό ευρώ και Σεπτέμβριο του 27 να φέρνουν το χαρτί, το ρευστό παντού. Και άμα δεν έχει σφραγίδα του QR code προσωπικά ο καθένας, δεν μπορεί να αγοράσει και να πουλήσει τίποτα. Να πω πάνω σε αυτό που λες, να πω κάτι. Μένει και πολλοί κόσμος άνεργος, έτσι. Στα σούπερ μάρκετ υπάρχουν αυτόματοι πολιτές. Στις τράπεζες που είπε ο Χρήστος, και σε δεν σταματήσαν να λένε. Άρα μένει και κόσμος άνεργος. Υπάρχει και εργατικό προσωπικό άνεργο. Ναι, θα δουλεύουν τα ρομπότ, αλλά τα ρομπότ θα συντηρούνται από την τεχνική νοημοσύνη. Η τεχνική νοημοσύνη δεν βλέπει Γιάννη Κώστα πρόσωπο, βλέπει και πιο ακόμα τη σφραγίδα. Άρα μία από σφραγίδα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Οπότε τώρα που φτάσαμε. Ο άνθρωπος θα γίνει ένα barcode, ένα QR code. Θα χάσει δηλαδή το όνομά του, δεν θα σε δέχονται ποτέ πουθενά αν δεν είσαι ένα barcode, ένα QR code. Και για να σου δώσει ο αντίχρηστος το τελικό χτύπημα, σου λέει θα πάρεις και έναν ισόβιο αριθμό. Δηλαδή τώρα επειδή αλλού για να σε μπερδέψουμε σου δώσαμε και την εφορία να σου τα κατάσχουμε όλα, αλλού σου δώσαμε το άμκα για να σου κάνουμε το εμβόλιο χάραγμα, αλλού σου δώσαμε τις καρτούλες για να σου κατάσχουμε όλα, να σε ελέγχουμε που πας, τι αγοράζεις. Τώρα θα σου δώσουν ένα barcode να το χτυπάς παντού, ένα QR code με έναν ισόβιο μοναδικό αριθμό. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός τους. Παντού. Όταν λέμε παντού, θα πρέπει να υπάρχει παντού αυτό. Δηλαδή ο 666, δηλαδή εσύ θα είσαι το νούμερο, ο υπάλληλος, ο δούλος, ο 666 θα είσαι. Γιατί θα είσαι δούλος αυτού νου. Εάν δεν πάρεις το 666, δεν είσαι δούλος αυτού νου. Γι' αυτό λέει ότι θέλω να έχεις το 666, δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Και το κάνανε αυτοί να barcode ένα QR code. Και βάζουν τώρα παντού αυτά. Σου λέει τώρα θα βγει η κάρτα εργασίας. Όταν θα τη χτυπάς, αν δεν τη χτυπάς, να δω πότε δουλεύεις, πού είσαι, πού ψωνίζεις, τα πάντα, δεν είσαι δικός μας, είσαι του Χριστού. Προσέξτε, δεν είσαι δικός μας, είσαι του Χριστού. Γιατί κάνεις ομολογία και δεν τα παίρνεις όλα αυτά, γι' αυτό. Και όλοι τα πήραμε όλα. Και περιμένουμε ψεύτικες ελπίδες, κατά φαντασία, να μας σώσει κάποιος. Ο μόνος που θα σας σώσει με ψεύτικες ελπίδες είναι ο Αντίχριστος. Θα βρουν αυτοί. Εάν εσύ δεν αγωνιστείς μόνος σου να σώσεις την ψυχή σου, δεν υπάρχει ελπίδα σωτηρίας από πουθενά.
Αυτό θα πρέπει να καταλάβετε. Δεν θέλει κανένας να σώσει την ίδια του την ψυχή. Θέλει να σωθεί με το σύνολο. Το σύνολο δεν θα σωθεί. Δεν θα σωθεί το σύνολο, διότι δεν θέλει το σύνολο, γιατί θέλει εδώ τα σπίτια, τα αυτοκίνητα, τα ωραία ρούχα κτλ. Δηλαδή θέλει να ζει εδώ. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε κάτι. Όταν πήγε ο διάβολος στο Χριστό, που ήταν στην έρημο, και του έδειξε κάτω, τι του είπε? Του είπε, τα βλέπεις όλα αυτά εδώ? Είναι δικά μου. Είπε ο διάβολος στον ίδιο το Θεό, τα βλέπεις αυτά εδώ? Αυτά είναι δικά μου. Και εμείς θέλουμε τα δικά του. Δεν θέλουμε τα του Θεού, θέλουμε τα δικά του. Είδατε αμέσως πώς συνεννούμε. Πώς συνεννούμε σε όλα αυτά και έχουμε βρει μεγάλο μπελά αυτή τη στιγμή και δεν έχουμε πνευματική εγρήγορση. Τώρα σήμερα σου βγάζουν την ηλεκτρονική ταυτότητα, σου βγάζουν αυτόν τον αριθμό και εσύ νομίζεις ότι θα πας εκεί και θα πεις εγώ δεν θα τα πάρω. Κούνια που σε κούναγε, θα τα πάρεις. Και ξέρεις γιατί? Γιατί δεν αντιστάθηκες στα μικρά. Φοβήθηκες στα μικρά, στα μεγάλα πώς θα παλέψεις? Θα δεινιάσεις. Γιατί λες θα τα πάρουν όλοι. Μα να τα παίρνουν εδώ και κοινωνάνε. Θα τους κοινωνάνε οι παπάδες εντωμεταξύ. Θα είναι μέσα και τους κοινωνάνε οι παπάδες. Θα κάνουν οικονομία και οι παπάδες. Γι' αυτό μας λένε στο τέλος ο αντίξος πήγε μέσα στην εκκλησία. Θα τους κοινωνάνε οι παπάδες και τους εμβολιασμένους θα τους κοινωνάνε, που εγώ είμαι κατά, και με την ηλεκτρονική ταυτότητα θα τους κοινωνάνε. Υπάρχει προφητεία, αφού λένε ότι στα έσχατα χρόνια θα κρατάνε την κάρτα, θα έχουν το χάραγμα και θα μπαίνουν μέσα στις εκκλησίες, θα παντρεύονται, θα βαφτίζονται, θα κοινωνάνε, θα εξομολογούνται, κανονικά θα μετέχουν στα μυστήρια όλα, σαν να μην τρέχει τίποτα. Και από την οικονομία, από τους ιερείς. Οι ιερείς πέσανε. Οι ιερείς έχουν πέσει παντού από την πολλή οικονομία που λέει ο Χριστός. Και έτσι θα πάει. Αύριο αδερφέ, αν σου πει τώρα, αύριο το πρωί ξημερωθεί η κυβέρνηση και σου πει, όπως βγήκε μία μέρα και σου λέει δεν κυκλοφοράς. Και σου πει αύριο. Δεν μπορείς να κάνεις την αλλαγή, θα πρέπει να πάρεις την ταυτότητα ή το εμβόλιο. Τι θα κάνεις? Το κάνει Πειραιώς στους πελάτες της. Κι αλλού και σιγά σιγά και άλλες τράπεζες. Και τρέχει ο κόσμος και βγάζει μια ψηφιακή ταυτότητα. Τι θα κάνεις εσύ? Θα πεις ξαφνικά θα βρεθώ στον δρόμο, θα μου τα πάρουν όλα. Τι θα κάνεις? Αμέσως θα δειλιάσεις. Θα δειλιάσεις γιατί δεν έκανες προπόνηση. Γι' αυτό. Γιατί σου μάθανε την οικονομία. Δεν σου μάθανε την ομολογία. Δεν σου μάθανε να γίνεις μάρτυρας στο Χριστό. Γιατί εμείς οι χριστιανοί από εδώ είμαστε περαστικοί. Έχουμε την αλήθεια. Και εμείς εδώ τρογόμαστε για όλα αυτά. Ποιος θα μείνει εδώ? Και σου λέει ο διάβολος, αυτά είναι δικά μου, τι τα θέλεις? Για να τα θέλεις πρέπει να είσαι δικός μου, να πάρεις το barcode, το QR code και στο δείχνει παντού. Τι είναι κάρτα, τι είναι χαρτί που υπογράφεις, τι είναι οτιδήποτε είναι. Τι είναι αφημί, τι είναι άμκα, τι οτιδήποτε, τι είναι εμβόλιο. Πήγαιναν στα εμβόλια και σου λέει, δεν θα κάνεις απλώς το εμβόλιο, θα πάρεις το QR code να το δείχνεις ότι εσύ είσαι δικός μου. Πού ξέρω αν έκανες το εμβόλιο? Σταματούσανε και λέγανε έλεγχος και έδινε στο QR code. Το 666 το σημάδι του. Ποιος ελέγχει? Ο Χριστός ή ο Αντίχριστος? Ποιος ελέγχει? Ο Χριστός ή ο Αντίχριστος ελέγχει? Είδατε λοιπόν τι κάνει η οικονομία. Χριστό να σε διακόψω εδώ για το εμβόλιο, μισό λεπτάκι να πω αυτό. Ότι
μέσα στις οικογένειες μας πάρα πολλοί άνθρωποι, είτε τις δικές μας είτε αλλωνών, γνωρίζουμε ότι έχουν κάνει εμβόλιο. Σας πληροφορώ, από εκεί να δείτε το ήθος και την ορθοπραξία του ανθρώπου, ο οποίος μπορεί να βγαίνει δημόσια και να μιλάει για τον Χριστό και να κουνάει το δάχτυλο και να ανήκει σε οποιαδήποτε σύνοδο, ή να είναι στο Νέο, ή να είναι στο Πάτριο, δεν μας ενδιαφέρει. Επειδή ένα δικό του πρόσωπο, ένα συγγενής, ο αδερφός, η αδερφή, το παιδί, μάνα, πατέρας, όποιος και να είναι, έκανε το εμβόλιο, αντί να βγει, να αγωνιστεί και να πει την αλήθεια, ότι το εμβόλιο είναι θάνατος, είναι κάραγμα, είναι απώλεια, βγαίνει και λέει, με λέει τον οποιοδήποτε, δεν πειράζει, δεν είναι το εμβόλιο τόσο κακό, εντάξει, το είδαμε εμείς, δεν είναι αυτό που νομίζετε, τα φουσκώνουνε πάρα πολύ για το εμβόλιο. Σοβαρά. Δηλαδή, επειδή το έκανε ένας δικός σου άνθρωπος, σπρώχνεις και τους άλλους να κάνουν το ίδιο, λέγοντάς τους, που μπορεί να είναι αδύναμοι πνευματικά, να κάνουν αυτό που έκανε ένας δικός σου άνθρωπος, επειδή και εσύ είσαι αδύναμος και υποκριτής. Αυτό είναι φαρισαϊσμός. Πήγες και πες την αλήθεια με στένος. Κάναμε λάθος. Προδώσαμε τον Χριστό, κάναμε λάθος. Όχι, δεν είναι τίποτα το εμβολίο. Αυτή είναι η πονηρή. Αυτή είναι η έξυπνη και εμείς είμαστε φανατικοί. Αυτοί έχουν καλή γραμμή. Κατά όπως βολεύεται ο καθένας, φίλες και φίλοι. Ό,τι το βολεύει. Ο καθένας έχει φτιάξει έναν ιδανικό Χριστό με πάρα πολλές δόσεις αγάπης, πολύ αγάπη, ο Χριστός ξεχυλίζει μόνο αγάπη, έφτιαξε έναν ιδανικό Χριστό για την πάρτι του. Και όπως είπε πολύ σωστά ο Χριστός, πέφτει και κοιμάται και ξυπνάει την άλλη μέρα μάρτυρας, άγιος. Περπατάει στον δρόμο και μόνο που δεν μυροβλίζει. Εκεί έχουμε φτάσει. Γι' αυτό γυρνάνε πολλοί και τους δίνουμε βήμα και μας λένε είστε γραφικοί. Φυσικά και θα είμαστε γραφικοί. Άμα συμβαίνουν τέτοια πράγματα δεν θα είσαι γραφικός, τι θα είσαι για τον κόσμο. Γι' αυτό είπαμε να υπάρχει ορθοδοξία, να υπάρχει ορθοπραξία, να ξέρουμε γιατί μιλάμε, να μην τα παραφουσκώνουμε στο μυαλό μας. Επειδή σέρνεις εσύ στο υπόβαθρό σου, έχεις πράγματα που σε βασανίζουν, για να μην μιλήσω πιο, δεν χρειάζεται. Έχεις πράγματα που σε βασανίζουν, πρέπει να βασανίσεις και τους υπολείπους. Κάτσε στα αυγά σου, κάνε αυτό που πρέπει για τον εαυτό σου. Φτιάξε τον εαυτό σου πρώτα. Γίνε καλός χριστιανός απέναντι στον Χριστό και όχι απέναντι στους ανθρώπους. Δηλαδή, εγώ ήρθα σήμερα εδώ με βάση για το πώς θα με κρίνει ο καθένας σας. Ούτε που με ενδιαφέρει. Άλλος είναι ο κριτής. Ο καθένας θα κρίνει τον εαυτό του μόνος του, ατομικά, σπίτι του, με τα δικά του προβλήματα, τα δικά του ψυχολογικά και τους δικούς του δαίμονες που τον βασανίζουν. Αλλά πρέπει να πάμε παρακάτω. Είπαμε, ζούμε στα βαριά έσχατα. Τι δεν καταλαβαίνεις, άνθρωπε. Πάμε προς το τέλος. Πάμε προς το τέλος. Κοιτάξτε τι γίνεται στον κόσμο γύρω. Κοιτάξτε τι επιτρέπει ο Θεός να πάθουν οι άνθρωποι. Είναι κακός ο Θεός που γυρνάνε κάποιοι κουτί μέχρι και σήμερα σε ερωτήματα που έχουν απατηθεί ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια και λένε μα γιατί πεινάνε τα παιδιά, μα γιατί γίνονται καταστροφές, μα γιατί γίνονται πόλεμοι, σκοτωμοί. Ο Θεός θα κάνει. Το δικό σου το χεράκι είναι αυτό που κρατάει τη σκανδάλη. Εσύ είσαι ο φωνιάς, όχι ο Θεός. Και εσύ είσαι ο φωνιάς των παιδιών σου και των παιδιών των παιδιών σου, γιατί είσαι υποταγμένος. Γιατί δεν έχεις ανάστημα, γιατί δεν έχεις πίστη. Γιατί κάποτε, επειδή οι Έλληνες είναι παρελθοντολάγνοι πολύ, μας αρέσει. Μας αρέσει να μιλάμε για αυτά που κάναν κάποιοι κάποτε. Πω, λέει.
Κοίτα τι παρελθόν έχουμε εμείς οι Έλληνες. Κοίτα εδώ φέραμε τα φώτα. Συζητήσεις καφενείου τώρα αυτές, έτσι. Καφενειακές συζητήσεις. Φέραμε τα φώτα στην ανθρωπότητα, εδώ φιλοσοφία, εδώ ποίηση, τέχνες, επιστήμες, αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι, κάποτε. Τώρα, εσύ τιμάς το παρελθόν, τιμάς τους ανθρώπους του παρελθόντος που κάτι σου προσφέραν, εσύ τώρα τι θα προσφέρεις για τα παιδιά σου. Θα σε τιμήσουν άραγε κάποτε Έλληνα. Θα ακουστεί κάποτε το όνομά σου, ότι κάτι έκανες. Ότι αντιστάθηκες. Ότι σταμάτησες να είσαι δούλος. Σταμάτησες να είσαι μια φοβισμένη, υποταγμένη ψυχή. Σαν φίλος στο βοριά. Δυστυχώς. Στα λόγια είμαστε όλοι καλοί. Λοιπόν, πάμε να πούμε λίγο για το χάραγμα. Θα ξεκινήσουμε από εκεί εν συντομία, γιατί έχουμε πει πολλές φορές. Θα εστιάσουμε πιο πολύ στον οικουμενισμό. Λοιπόν, το χάραγμα τι είναι? Κάποτε οι άνθρωποι βάλανε τα άστρα, μιλήσανε τα άστρα και τα κάνανε θεούς και τα μετρήσανε όλα, λέει βγαίνει το νούμερο 666 και έβαλαν αρχηγό τον ήλιο, δηλαδή ο ήλιος είναι ο Θεός και έχουν σαν δύναμη, τους έβαλε ο διάβολος δηλαδή, να έχουν τη δύναμη του 666, ο αρχηγός είναι ο ήλιος και μετά δίνανε τα 666 τάλαντα τα οποία ήταν η σοφία, η δύναμή τους δηλαδή ο έλεγχος και τώρα θα έρθει ο Αντίξος και θα σου πει για να σου κάνω εγώ να ζήσεις εδώ που είναι όλα δικά μου όπως σας είπα προηγουμένως, θα πρέπει αντί του ονόματός σου να γίνεις ο 666. Γι' αυτό φέραν όλα αυτά τα πράγματα, κάρτες, όλα αυτά εντωμεταξύ έχουν εκβιασμό. Δεν σου λέει πάρε μια κάρτα και εντάξει τελειώσαμε. Μόλις τελειώσει η κάρτα, θα σου πει η τράπεζα θέλει επικαιροποίηση στοιχείων. Με την κάρτα μαζί με το λογαριασμό δηλαδή, θα σου ζητάει μετά και που μένεις, φέρνουν και φορολογική δήλωση, σιγά σιγά έτσι δεν κάνουνε. Και σου λέει κάθε χρόνο πρέπει να φέρεις επικαιροποίηση στοιχείων εδώ. Για να μπορέσουν να σε εκβιάσουν. Για να στο τέλος να γίνεις εσύ το σώμα σου, δηλαδή γιατί το χάραγμα είναι πάνω στο σώμα, είναι πάνω στο σώμα το χάραγμα, να γίνεις εσύ ένας δούλος και να σε ελέγχει ο Αντίχριστος ενώ έχεις το αυτοξούσιο. Προσέξτε, ο Θεός σου άφησε το αυτοξούσιο, δηλαδή σου λέει δεν σε ελέγχω, κάνε ό,τι θέλεις, είσαι ελεύθερος. Αυτός έφυγε να σου πει, όχι εγώ το σώμα σου θα το εξουσιάσω, το σώμα σου, με το 666. Αυτό είναι το χάραγμα. Και θα πρέπει να δείχνεις παρουσία. Δηλαδή, θα βάλεις ή το χέρι σου ή το μετωπό σου για να μπορείς να φας, να διατηρήσεις ποια υπάρχοντα, τα δικά του. Όχι τα δικά σου, δεν είναι δικά σου τα πράγματα. Είναι αυτού γιατί το είπε στον Χριστό. Δεν το είπε στον Χριστό. Είναι δικά του, απλώς τα παραχωρεί, γιατί αυτός είναι ο κοσμοκράτορας εδώ, ο Αντίχριστος. Και έτσι σιγά σιγά όλοι οι άνθρωποι, λίγον κατ' λίγον, εφόσον θα έχουν συνηθίσει και λόγω της οικονομίας, θα κάνουν οικονομία σε όλα για να ζήσουν, να έχουν τα πράγματα του Αντιχρίστου, θα σφαγιστούν. Και θα είναι πολύ απειροελάχιστοι, οι οποίοι δεν θα σφαγιστούν.
Γιατί δεν λένε πώς θα ζήσω. Πώς θα ζήσω λένε όλοι, όχι πώς θα σωθώ. Εγώ όπου πάω και ρωτάω και πώς θα ζήσω, κανένας δεν μου λέει πώς θα σωθώ. Το έχουν βγάλει από την ψυχή τους αυτό. Είδατε τα συστήματα αυτά, άμκα, αφημί, κάρτες, το ένα το άλλο, σου βγάζουν την πνευματική διάβγεια, την ένωση με το Θεό και έχεις τη δειλία. Έχεις τη δειλία. Μα εδώ άνθρωπε, δεν ήρθες για να καλοπεράσεις. Ήρθες εδώ για να δώσεις μάθημα. Για να πας στην αιωνιότητα. Εσύ θέλεις να παραμείνεις εδώ. Γι' αυτό την πατάνε όλοι. Μα θα πεθάνω λέει, και αν πεθάνεις δεν είσαι χριστιανός. Κοιτάξτε τώρα ένα δίλημμα. Άμα δεν πάρω την κάρτα λέει, πώς θα έχω συναλλαγή. Άμα δεν πάρω το αφημί, άμα δεν πάρω το άμκα, όπως μου είπε μία προχθές, πώς θα έχω συναλλαγή λέει. Εσύ λέει δεν παίρνεις φάρμακα. Γιατί ο Θεός άμα θέλει δεν σου βρίσκει τον τρόπο να πάρεις φάρμακα. Δεν σου βρίσκει τον τρόπο να γίνεις καλά. Δηλαδή να η αμφισβήτηση του Θεού. Αυτή είναι η αμφισβήτηση του Θεού. Δηλαδή εσύ δεν μπορείς να με ζήσεις, δεν μπορείς να με θρέψεις, δεν μπορείς να με κάνεις καλά. Μπορεί η κοσμοκρατορία του αντίχρηστου να με κάνει καλά. Γιατί αν περιμένω από σένα Χριστέ μου θα πεθάνω. Ενώ αυτός θα μου δώσει φάρμακα, θα ζήσω. Να η ολιγοπιστία. Και λίγον κατ' ολίγον φτάσαμε σε αυτό εδώ το σημείο. Να λέμε δεν γίνεται αφού το πήραν όλοι. Να η Αποκάλυψη μας λέει θα μείνει ένα μικρό πύρινο στο τέλος. Μα εσύ είσαι μόνο. Ναι, εγώ είμαι μόνο. Ένας, δύο, τρεις. Πώς περιμένετε πολλούς εκατομμυριά. Δηλαδή θέλεις να είσαι με στρατό μεγάλο να περνάς καλά. Αφού είπαμε είμαστε στα έσκατα. Δεν είπαμε είμαστε στα έσκατα. Πώς θα περάσεις καλά. Δηλαδή θες να πεθάνεις, να περάσεις καλά, να πας και στον παράδεισο. Δεν γίνεται αυτό, βγάλτε το από το μυαλό σας. Με καμία κυβέρνηση δεν γίνεται αυτό. Με κανέναν τρόπο δεν γίνεται αυτό. Γεννηθήκαμε για να ομολογήσουμε στα έσχατα χρόνια. Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό το πράγμα. Να μπει μέσα στο μυαλό σας. Να καταλάβετε ότι πρέπει να ομολογήσετε. Ότι πρέπει να σωθείτε μόνο. Μόνο αυτό πρέπει να σκεφτείτε. Τα άλλα όλα είναι δεύτερα. Θα σε βρει ο Θεός. Θα σε βοηθήσει ο Θεός. Δεν θα σε αφήσει. Στον καθένα δίνει ανάλογα με τη δύναμή του. Δεν δίνει σε όλους το ίδιο. Βλέπεις άλλους γίνεται Άγιος. Άλλος είναι απλωσώνεται. Άλλος μπαίνει ίσα ίσα στον παράδεισο. Άλλος γίνεται μάρτυρας. Δυστυχώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Και τώρα το όλο αποτέλεσμα ποιο είναι? Η οικονομία. Αύριο τώρα θα φύγουμε από εδώ, πάλι θα μας πει η κυβέρνηση τώρα, πρώτη τώρα αφού να είναι, θα βγει ο ισόβιος αριθμός. Μα άμα δεν το πάρω τα χάνω όλα τώρα. Προσέξτε. Πριν έπαιρνα αφημία, άμκα, κάρτες, το ένα το άλλο και με εμπόδισε από μερικές υπηρεσίες. Τώρα θα σου πει βγήκε ο ισόβιος αριθμός. Θα γίνεις αριθμός, ένα QR code, ένα 666, ένα barcode. Μα άμα δεν το πάρω τα χάνω όλα. Μα να τα χάσω όλα για έναν αριθμό. Ναι, για έναν αριθμό. Να ο εκβιασμός μη δίνεται αγορά συμπολίσεων. Έπρεπε στις εκκλησίες να λέγανε οι ιερείς, αν πάρεις αριθμό, εδώ είναι κλειστή για σένα η εκκλησία. Τέρμα. Τελείωσες από την εκκλησία, είσαι αριθμός. Είσαι αντί του ονόματός σου αριθμός. Ποιος το λέει αυτό με στις εκκλησίες? Κάποια πυρολάκιστη, με τιμένη στα δάχτυλα, θα όλη την Ελλάδα. Αν είναι 5,
είναι 5 και θα πεις εσύ να, αφού είναι και οι άλλοι. Τα πήραν όλα. Έτσι θα πάει το πίδο στο μεγάλο. Και θα συνεχίσετε αυτό και δεν θα σταματήσει. Δεν σταματάει αυτή η κατρακύλα. Εάν οι άνθρωποι δεν αποφασίσουν να λειτουργήσουν μόνοι τους, πάντα θα σε εκβιάζει. Και θα βρεθείς μια μέρα σφραγισμένος, χαραγμένος στον αντίξτο και δεν θα το καταλάβεις. Και όχι μόνο αυτό, θα σου βάλει τέτοια κακία μέσα ο σατανάς που θα κυνηγάς και τους δικούς σου. Γιατί δεν το λέει μέσα αυτό? Θα αποδίδουν τα παιδιά του, δεν το λέει μέσα. Και όταν θα δείτε ότι οι δικοί σας θα σας κυνηγάνε, τότε θα νοήσετε όλα τα λόγια του Ευαγγελίου. Όλα. Περί αυτού μου πρόκειται. Ένας εκβιασμός. Αυτό είναι το χάραγμα. Και προσέξτε κάτι. Όταν πάει στο χάραγμα είναι μία φορά και τελική. Το πήρες, τέλος. Επάνω στο σώμα πάντα, έτσι. Το πήρες, τέλος. Δεν έχει επιστροφή. Πώς θα το βγάλεις μέσα από το σώμα σου? Το εμβόλιο, για πείτε μου, μου λένε όλοι που έχω αντιπαράθεση. Βγάλε μέσα από το σώμα σου την αλλαγή DNA. Έχει αλλαγή DNA. Βγάλε το μέσα από το σώμα σου αν μπορείς. Φέρε τον καλύτερο επιστήμονα. Πώς θα βγει? Βγάλε μέσα το αίμα σου, το τσιπάκι, μέσα στο αίμα σου το τσιπάκι. Βγάλε το αν μπορείς. Θα πεθάνεις. Είδατε τι έγινε ο διάβολος? Τι πονηρός είναι. Δεν έχει επιστροφή το χάρη. Δεν έχει επιστροφή γιατί δεν μπορείς να επανέλθεις. Είναι πονηρός αυτός. Είναι όλα δικά του. Γι' αυτό πρέπει εμείς οι χριστιανοί να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αν την πάτησες στο χάραγμα, τελείωσε. Και πάντα το χάραγμα θα συνοδεύεται με ένα barcode και ένα QR code. Από εκεί θα το καταλάβετε, όπως σας δίνω σε οποιαδήποτε υπηρεσία, ή θα σου πούνε βάλε το χέρι σου, βάλε το χέρι σου εδώ πέρα για να κάνεις συναλλαγή να σε αναγνωρίζουμε, βάλε το μέτωπό σου σε ένα μηχάνημα. Για να σου δώσουν για βγαίνει χαρτί με το barcode. Και θα είσαι ένα barcode, θα σας σκανάρουν δηλαδή. Για να μπορείς να πάρεις οτιδήποτε είναι αυτό. Όπου δείτε και σας πούνε κάτι πάνω στο σώμα σου ή μηχάνημα, αρνηθείτε το κατευθείαν. Γιατί δεν έχει επιστροφή. Δεν υπάρχει τεχνολογία, τρέχει. Όταν τα λέγαμε αυτά πριν από 15 χρόνια, 20 και παραπάνω, οι άνθρωποι δεν τα γνώριζαν, δεν είχαν έρθει στην Ελλάδα αυτά. Και λέγανε, τι λες μου, και εμένα μου λέγανε οι συγγενείς μου. Τι λες μου, πού είναι αυτά μου λέει. Τι τρέλες είναι αυτές, τι βλακίες είναι αυτές. Τώρα έχουμε το εξής φαινόμενο. Θα πας να πάρεις την κάρτα, την ηλεκτρονική ταυτότητα και σου ζητάνε βιομετρικά. Βάζεις και σε σκανάρει. Και πάνε και βάζουν το χέρι τους και σκανάρονται. Και λέει δεν είναι τίποτα αυτό. Εγώ θα σας πω τι λένε οι κατασκευαστές, όπως το έχω πει στη σελίδα μου, ότι εμείς έχουμε τη δυνατότητα με ακτίνες λέιζερ, προσέξτε τώρα, γιατί θα πω και για τους νευμερολογίτες και για τους παλαιομερολογίτες. Έχουμε τη δυνατότητα με ακτίνες λέιζερ, σου το λένε οι κατασκευαστές, να σου βάλουμε ένα σημάδι εδώ και δεν χρειάζεται μετά. Θα κάνεις μόνο το χεράκι σου έτσι και θα σε αναγνωρίζουμε με το πρόσωπό σου. Θα σου βάλουμε εδώ ένα με ακτίνες λέιζερ. Οι κατασκευαστές το λένε αυτό. Τον ακτίνων λέιζερ. Πώς έλεγε η διαφήμιση, 300 κατασκευαστές συστήνουν αυτό. Και πάνε και βάζουν τα χέρια τους. Οι δεν είναι πολλοί νεομερολογίτες που λένε συνέχεια ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος. Εντάξει. Λοιπόν, δεν σας έγραψε στην ιδιόκυρη επιστολή ο Άγιος Παΐσιος ότι θα σας σφραγίσουν με ακτίνες λέιζερ και πόσοι είναι σφραγισμένοι εκεί. Άγιος Μασετολός είναι και τον βάλε τον Παΐσιο για το Άστο τώρα, περίμενε. Λοιπόν, δεν σας λέει μέσα στο ιδιόκυρο ο Άγιος Παΐσιος που λέτε ότι
Πόσοι έχουν σφραγιστεί εκεί έξω με ακτίνες λέιζερ. Δηλαδή είχαν ήδη σφραγιστεί πριν χρόνια. Βάζανε στα βιομετρικά. Και εσύ πας βάζεις τα βιομετρικά και μου λες εντάξει, ο Άγιος Παΐσιος, μετά μου λες οτιδήποτε, δεν υπάρχει δικαιολογία. Δεν υπάρχει δικαιολογία για τίποτα. Γιατί θέλεις, τα ξέρεις η πραγματικότητα, η ψυχή, ο Θεός δεν θα αφήσει κανέναν απληροφόρητο να κάνει κάτι το οποίο να έχει απώλεια ψυχής. Θα του ενημερώσει. Εσύ όμως θέλεις εδώ τα αυτά. Θέλεις αυτά που σας είπα. Όπως ανέβηκε πάνω και λέει: εδώ είναι δικά μου, όλα δικά μου είναι. Και εμείς θέλουμε τα δικά του. Θέλουμε δηλαδή να πάμε τον διάβολο τα πράγματα, παιδιά. Δηλαδή, αν είχαμε τη δύναμη αυτή τη στιγμή να πούμε: φύγησε διάβολο να πάρουμε εμείς. Να γίνουμε εμείς οι κοσμοκράτορες. Αυτό γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή. Δειλία, πνευματική δειλία. Γι' αυτό μας λέει και ο Άγιος ότι είναι σαν μερμηγκολέον, ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, είναι σαν μερμηγκολέον ο διάβολος. Νομίζεις ότι αυτό δεν είναι τίποτα, αυτά είναι χαρτιά, δεν είναι τίποτα. Τα πετάω. Και μετά γίνεται λιοντάρι και σου λέει τώρα άμα δεν υπογράψεις θα παίρνουμε όλα. Δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις, δεν μπορείς να σου πάρουν το σπίτι. Όλη τη ζωή σου μου δούλευα δηλαδή και μου τα πάρεις όλα. Για ένα νομεράκι, ναι, για ένα νομεράκι θα στα πάρει όλα. Γι' αυτό θέλει να σε εκβιάσει. Για ένα νομεράκι. Παίρνει το χαράγμενος. Πάμε τώρα στον οικουμενισμό. Τι γίνεται. Να κάνουμε μια γρήγορη αναδρομή. Ήταν η Εκκλησία του Χριστού, την οποία έφυγε στα καλά καθούμενα ο Πάπας, έφυγε ο Πάπας στα καλά καθούμενα και ήρθε σε δικιά του Εκκλησία. Και όχι μόνο έφυγε ο Πάπας, αλλά αναθεμάτισε τους Ορθοδόξους, και εμείς το γνωρίζετε αυτό. Αναθεμάτισε ο Πάπας τους Ορθοδόξους Χριστιανούς. Προσέξτε. Και εμείς μετά τον αναθεματίσαμε κι εμείς. Δεύτερη κατόπιν. Έφτιαξε δικιά του Εκκλησία. Εμείς συνεχίσαμε και προσπαθούσαμε όλα αυτά τα χρόνια να πάμε με τον Πάπα. Πρέπει να πάμε με τον Πάπα. Δηλαδή, όχι να πάμε να ενωθούμε όπως λένε μερικοί. Θα έχει το πρωτείο ο Πάπας. Και να πάμε κι εμείς εκεί να υπογράψουμε μαζί του. Δηλαδή, να φύγουμε από Ορθόδοξοι Χριστιανοί, να κρατήσουμε ένα τίτλο Χριστιανοί και να κάνει κομμάτι ο Πάπας. Και συμφωνεί το Ιερατείο. Και μετά φέρανε την πρώτη μεγάλη καταστροφή. Έχουν γίνει πολλά θαύματα, να μην τα αναφέρουμε τώρα, τα οποία δεν ήθελε ο Χριστός να πάμε τον Πάπα. Πολλά θαύματα. Το 1924 που έγινε το σχίσμα και λένε μερικοί, δηλαδή τι είναι το 1924. Έφυγε η Εκκλησία, η κρατούσα και πήγε με τον Πάπα. Γι' αυτό και μετά συλλειτουργήσαν στο Βατικανό. Πήγαν αμέσως στο Βατικανό. Αυτοί που έμειναν τους ονόμασαν παλιομερολογίτες, δεν και καλά. Δεν αποσχέστηκαν οι παλιομερολογίτες, έμειναν σε αυτό ως έχει και οι υπόλοιποι πήγαν με τον Πάπα. Γι' αυτό και στη Σύνοδο το 1920 υπόγραψαν το εξής πράγμα. Ότι για να γίνει η ένωση των εκκλησιών πρέπει να δημιουργήσουμε ένα ημερολόγιο. Τυπικό να χάψουν οι άνθρωποι ότι δήθεν με αστρονομικές κτλ. Θα φτιάξουμε καλύτερο αγιολόγιο. Μα τι σχέση έχει ο Θεός με το ημερολόγιο. Ο Θεός, προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Λένε ψάχνουν οι μέρες, ψάχνουν ψέματα είναι όλα αυτά. Δεν έχει φύγει ούτε μία μέρα. Γιατί ο Θεός τι γίνεται. Λέει, εμείς λέμε 24 ώρες. Ο Θεός λέει, πρωί, όσο άλλο πρωί, θα το πω έτσι απλά, είναι μία ημέρα. Τι έχει μία ημέρα, τι έχει 17 ώρες, τι έχει 23 ώρες, δεν μας ενδιαφέρει. Είναι μία μέρα. Πώς βρήκαν αυτοί
αλλαγή ημερών. Είναι ψέματα είναι αυτά. Απλώς δημιούργησαν αυτό να χωρίσουν την Εκκλησία. Δεύτερο κλίγμα. Και το κατάφεραν. Μετά τους μίσθωσαν τους νεομερολογίτες μέσα στις εκκλησίες, τους έβαζαν μισθό. Για να τους ελέγχουν. Κοιτάξτε τώρα, μιλάει κανένας. Μιλάει κανένας. Δεν θα χάσω το μισθό. Σου λέει, χάσω το μισθό μου τώρα. Το μισθό. Τι με νοιάζει για Χριστό μου, ρε. Τι με νοιάζει με για εμβόλιο. Πρώτο μήνας πρέπει να πάρω το μισθό. Γιατί? Γιατί πήρα σπίτι, έχω δώσει 130.000 ευρώ και έχω την δόση. Πήρα αυτοκίνητο. Και εσύ αν δεν αφήσεις λεφτά να δουλέψεις. Στο ιδιωτικό τομέα. Ήξερα έναν παπά κάποτε, δεν θα πω πού και ποιος, του νέου ημερολογίου. Και είχαμε πια συζήτηση, τον έβλεπα. Εντάξει, άνθρωπος κι αυτός, έπινε το φρόντο του εσπρέσο και κάπνιζε τσιγαράκια καρύδια, καλή μαρκά. Και κάθονταν του λέω, ναι, αλλά πάτερ μου λέω, ποιμήνουμε σε τόσο λέω και στην ποινή. Μου λέει, Παπαγιώργης λέει να μην πιει το καφεδάκι του, να μην κάνει το τσιγαράκι του, λέει. Άνθρωποι είμαστε κι εμείς, σκόλουμε τα άγια, αλλά εντάξει, που και που, έναν αμανέ, ας πούμε, τον τραβάμε. Εντάξει, Παπαγιώργη, λέω, έχεις δίκιο. Πραγματικά. Εκεί υπάρχουν περιπτώσεις και περιπτώσεις και να ξέρετε κάτι, ότι επειδή θα υπάρξουν και περιστατικά σε εσάς, ότι θα έρθετε αντιμέτωποι με ανθρώπους που δεν θα καταλαβαίνουν, μπορεί να το έχετε ζήσει κιόλας, που δεν θα παίρνουν απολογιά. Κοιτάξτε, τον ηλίθιο δεν τον κάνεις αντίπαλο ποτέ. Εάν απαντήσεις στον ηλίθιο, αυτομάτως τον έχεις κάνει αντίπαλο σοβαρό. Σιωπάς, γυρνάς την πλάτη και φεύγεις. Έτσι, σαν συμβουλή, μια μικρή παρένθεση. Επανάληψη. Μια πολύ έτσι, πολύ σοβαρή τοποθέτηση για όλους σας, να προσέχετε ότι θα υπάρξουν πολλοί που θα θέλουν να σας αντιμετωπίσουν, που θα θέλουν να σας διαβάλουν, να πούν τη γνώμη τους. Και ο Σκαρβάιντ είπε κάτι για τις γνώμες που είναι, όχι δεν μπορώ να το πω τώρα, δεν χρειάζεται, αλλά προσοχή πέραν των αιρετικών. Που και εκεί καμιά φορά χρειάζεται διάκριση, γιατί θα φροντίσει ο Θεός αυτούς που έχουν έπαρση να τους ταπεινώσει απέναντι ακόμη και σε αιρετικούς που έχουν βαριά δαιμόνια μέσα τους. Οπότε θέλει μεγάλη προσοχή πού, πότε και γιατί. Μόνο να πούμε τι σημαίνει η λέξη ηλίθιος. Γιατί το λέμε και δεν το καταλαβαίνουμε. Λέμε τον έναν και τον άλλον ηλίθιο. Ηλίθιος είναι αυτός που έχει κάνει την ύλη Θεό και πιστεύει στο δικό του Θεό την ύλη. Αυτός είναι ο ηλίθιος. Σωστά. Οπότε τι γίνεται τώρα? Προχώρησαν και μετά μας έφεραν τον Πάπα εδώ πέρα, στην Ελλάδα. Είχε 1000 χρόνια να πατήσει ο Πάπας εδώ πέρα, 1000 τόσα χρόνια. Και μας έφεραν τον Πάπα. Και οι άλλοι χειροκροτούσαν από δήθεν ότι είναι χριστιανοί, χειροκροτούσαν. Με τον αφορισμένο, ο Πάπας είναι αφορισμένος. Τον έφεραν εδώ πέρα και χειροκροτούσαν. Και έλεγαν, τον έφερε ο Χριστόδουλος πρώτα. Και λέγανε Άγιος ο Χριστόδουλος. Τι καλός ιεράρχης. Μας έφερε τον Πάπα ρε παιδιά. Τον πρόδρομο του Αντιχρίστου. Όπου κατεβαίνει ο Πάπας και φιλήσει το έδαφος, να ξέρετε κάτι, συμβολίζει ότι αυτός ο χώρος, εκεί που φυλάει, του ανήκει. Εντάξει. Μας έφερε τον Πάπα, έδωσε εντολές εδώ ο Πάπας, αλλάξαμε τα βαπτίσματα, από 3 καταθήσεις τους βάζουμε από πάνω, δηλαδή ό,τι έλεγαν. Αρχίζουμε και συλλειτουργούμε με άλλους οι οποίοι είναι αλλόθρησκοι, αυτά είναι ενάντια στους κανόνες του Αγίου Πατέρα, ενάντια στο Βιδάλιο. Παγορεύονται όλα αυτά. Με ποιο δικαίωμα το κάνουνε? Δεν παίρνουν δύναμη οι χριστιανοί που πάνε σε αυτές τις εκκλησίες. Δεν παίρνουν δύναμη, δεν παίρνουν Χριστό μέσα τους. Είναι ενάντια στους Αγίους Πατέρες. Τους κοροϊδεύουνε, τους πλανήσανε. Και μετά, εφόσον κάνανε και το κολυμπάρι
εκεί πέρα υπογράψανε στο 2016, υπογράψανε τι, την καταδίκη μας. Υπογράψανε αυτά που ζούμε σήμερα. Και βλέπουμε τα εξής περιστατικά. Βγάζουν τους σταυρούς μέσα από τις εκκλησίες. Φέρανε, προσέξτε, φέρανε ιερείς οι οποίοι είναι αφορισμένοι, δεν είναι ιερείς από την Ουκρανία και συλλειτουργούν μαζί τους. Τους δίνουν τις εκκλησίες εδώ πέρα και συλλειτουργούν. Και δεν μιλάει κανένας. Πού είναι αυτά τα παλικάρια, ο Πειραιώς και οι υπόλοιποι που φωνάζουν μέσα ότι είναι άγιοι άνθρωποι, είναι καλοί. Πού είναι αυτοί να τα πούνε, να πούνε εδώ, έκανες αυτό το πράγμα, ναι, βγάλ' τα ράσα. Εδώ σε πληρώνει τόσο ο ελληνικός λαός. Είναι Παναγιώτατοι που πέσει σε ταπείνωση. Οι Ουκρανοί, εκτός που κάναν νόμο πριν λίγο καιρό και απαγορεύεται η Ορθοδοξία και διώκονται, έχουν εδώ πιο κάτω την Ουνητική Εκκλησία, είναι οι Ουνίτες. Πού είναι όλοι αυτοί οι παπάδες του νέου ημερολογίου να πούνε τι κάνετε ρε παιδιά τώρα. Φέρετε παπάδες οι οποίοι δεν είναι παπάδες και συλλειτουργείτε εδώ μέσα στην εκκλησία. Ναι. Ναι, θα σας πάμε όλους στον Αντίχριστο. Θα προσκυνάτε μέσα στην εκκλησία και θα είναι ο Αντίχριστος. Γι' αυτό βάζουμε εκεί που βγάζουμε το σταυρό, βάζουμε μέσα μια πολυθρόνα. Γι' αυτό. Θέλετε, δεν θέλετε, θα προσκυνήσετε τον Αντίχριστο. Δια της τεχνολογίας και δια των δικών μας πράξεων. Γιατί εμείς το θέλουμε, έχουμε κατακτήσει τις εκκλησίες. Γιατί ο λαός δεν τις έχει. Για διάστε τους στις εκκλησίες, δεν πάει κανένας να πατήσει. Να πει πού πήγαν τα κορόιδα, ρε. Πού πήγαν τα κορόιδα που πληρώνουν, βγαίνει και το καλαθάκι. Ενώ παίρνω μισό, βγαίνει και το καλαθάκι. Να φτιάξουμε αυτό, να φτιάξουμε και να φτιάχνουν εκκλησίες και στο άλλο όρο, στο ίδιο. Φτιάχνουν εκκλησίες με χρυσά. Φτιάχνουν εκκλησίες, μπαίνεις μέσα και λες μισό λεπτό να καθαριστώ λίγο γιατί τρέπομαι να μπούμε στην εκκλησία. Βάζουν τις μουσικές μέσα στην εκκλησία. Γυμναστικές επιδείξεις, τάικβοντό, μπουζούκια. Βάλουν μπουζούκια μέσα στην εκκλησία και προσέξτε, δεν τους βάλουν σε μια άκρη. Έχουν πίσω τους το ιερό. Δηλαδή, δεν σε θέλουμε Άγιο Πνεύμα, δεν σε θέλουμε Χριστέ εδώ πέρα. Ξεκουπίσου. Δεν σε θέλουμε, αφού στο δείχνουμε με τις πράξεις μας, βγάλουμε το σταυρό. Το πετάξουμε, πού είναι η δύναμη του χριστιανού. Δεν σε θέλουμε, τέλος. Σου το δείχνουμε. Αυτό μας κάνουν τώρα αυτή τη στιγμή. Ελέγχονται όλοι και φοβούνται όλοι. Γιατί έχουν πάρει τις εντολές. Έχουν πάρει τις εντολές. Όλοι αυτοί έχουν πάρει εντολές να μην μιλάνε. Φοβούνται. Το καταλάβατε, φοβούνται. Το διάβολο φοβούνται. Ενώ είναι το Χριστό οι ιερείς. Ενώ είναι το Χριστού οι ιερείς, φοβούνται τον διάβολο. Αντί ο διάβολος να φοβάται αυτούς, οι ιερείς φοβούνται τον διάβολο. Γιατί είναι δική του. Ακριβώς. Γιατί είναι δική του. Γιατί λέει ο διάβολος, πρώτα θα πάρουμε για να δυνατήσουμε εντελώς το ποιμνιό, να το κάνουμε δηλαδή εντελώς χαζούς ηλίθιους να τους κάνουμε, παιδί μου, να μην ξέρουμε τι τους γίνεται. Θα πάρουμε και το κράσο μαζί μας. Τους εξορκισμούς γιατί τους κόψανε. Τους εξορκισμούς γιατί τους κόψανε. Εντολή αντιχριστόδου. Για ποιο λόγο. Πας εκεί και σου λέει πρέπει να πας σε ψυχίατρο. Εκεί καταλήξαμε. Να πηγαίνουμε στους ψυχιάτρους και όχι να πάμε στο μεγάλο τον γιατρό του Χριστό. Γι' αυτό την πατήσανε και τους βέβανε ο Αντίχριστος, ο ίδιος έδωσε εντολή, σφραγίστε τους παπάδες τότε με το εμβόλιο. Βγάλτε τους στις τηλεοράσεις να δει ο κόσμος. Και κατεβάζαν τα μανίκια
Και δείχνανε το σφάγισμα του Αντιχρίστου. Σεραφείμ πυρός. Μόνο. Το πρωτοπαλύτερο Σεραφείμ και οι άλλοι. Και άλλοι. Και όπως μας είπαν, μας πληροφόρησαν το Άγιο Όρος, είναι ένας εκεί στη Βόρεια Ελλάδα, ένας δεσπότης, δεν ξέρω πώς τον λένε, πέθανε, το κόλλητα. Παρακαλάει, λέει, κάντε προσευχές, λέει, γιατί είναι σκληρά εδώ πέρα. Το είπε σε Γεωρίτης. Κάντε, λέει, προσευχές. Τώρα που κολλάστηκες και που πήρες και το πίμνιο στην κόλαση και τους έλεγες κάνε εμβόλιο, κλείσανε τις εκκλησίες. Πείτε μου πότε κλείσανε οι εκκλησίες. Παλιά υπήρχε λέπρα. Λέπρα, δεν μπορούσε να πει σωστά, και αγκαλιαζόντουσαν οι εκκλησίες. Σου λέει και αν πεθάνω και τι έγινε, θα σωθώ. Και τώρα σου λέει σου κλείνει την εκκλησία. Έκλεισε την εκκλησία και έκανε διήμερη Ανάσταση. Και λέει είναι το Χριστό, διήμερη Ανάσταση, δηλαδή δεν σε θέλουμε αναστημένο Χριστέ. Δεν σε θέλουμε πεθαμένο. Και από πού βγάλαμε αυτά τα συμπεράσματα. Γιατί κοιτάξτε να δείτε την εικόνα της Αναστάσεως, δεν είναι αυτή που φεύγει πάνω ο Χριστός. Έχουν βάλει εικόνα της Αναστάσεως, η οποία τραβάει σκάθο άθοδος. Σκάθο άθοδος. Ναι. Και γράφουνε Ανάσταση. Και τώρα κάναν διήμερη Ανάσταση και σου λέει δεν σε θέλουμε. Μα ο Χριστός είναι στον Άδη. Ναι, και σε θέλουμε κλεισμένο. Αυτό προσπαθούν να κάνουν. Δηλαδή κάνουν ένα είδους, είναι σατανική μοίηση αυτό λέγεται. Προσπαθούν με τον σατανισμό να περάσουν το πίμνιο, αυτό το πράγμα, να δεχτεί τον Αντίχριστο. Και το πίμνιο ξέχονται και πάει. Γιατί το πίμνιο θέλει, όπως σας είπα, τα υλικά. Θέλει τον Αντιχρίστο, αυτό που είπε στον Χριστό. Γράψε εδώ δικά μου όλα. Είναι δικά μου όλα. Εμείς θέλουμε αυτά. Γι' αυτό πάμε σε αυτές τις εκκλησίες. Γι' αυτό δεν μπορεί να ξεθολώσει το μυαλό μας. Δεν μπορεί να ξεθολώσει το μυαλό μας. Υπάρχει πνευματική πτώση, δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε με τον Θεό. Ενώ κανονικά είμαστε όλοι Άγιοι, αυτό το λέω πολλά χρόνια τώρα για να το καταλάβουν οι άνθρωποι. Ο κάθε ένας από εσάς είναι Άγιος, κάνει θαύματα. Πρέπει όμως να τηρήσετε τον Θεό. Είστε Άγιοι, γίνετε Άγιοι. Δεν μας είπε να πάμε στις σχολάσεις. Ούτε ο Χριστός έφτιαξε τις σχολάσεις. Για τους δαίμονες τις έφτιαξε τις σχολάσεις. Δεν τους έφτιαξε για το πίμνιο, για εμάς. Εμείς πάμε μόνοι μας. Εμείς θέλουμε να ομοιάσουμε στους δαίμονες. Εμείς κάνουμε ό,τι μας λένε οι δαίμονες. Τι θα γίνει αν αύριο αδελφές σου τα κλείσει με τον ισόβιο αριθμό με τη λειτουργική ταυτότητα, πλησιάζει. Τι θα γίνει αύριο αν αδελφές σου τα κλείσει και σου πει δεν ξαναβγαίνεις έξω πέρα και σε εμβόλιο. Κι άλλο χάραμα. Να γίνεις καλή μπαταρία. Τι θα γίνει. Θα πεις εγώ τώρα έχω δύναμη ή θα πεις αμέσως θα ασθενήσει η ψυχή και θα πει πώς θα ζήσω. Έχω να πληρώσω κάτι δόσεις. Όχι πώς θα σωθώ. Τρέχουν οι δόσεις σπιτιού. Τα παιδιά μου σπουδάζουν, πρέπει να πληρώσω τα δίδακτρα, το ενίκιο, τι θα φάω. Και η απάντηση σε όλα αυτά, αντί να είναι θα πεθάνω για το όνομα του Χριστού, ας κάνω λίγη οικονομία τώρα. Εντάξει, δεν πειράζει, ξέρει ο Χριστός. Ξέρει να με προσέχει ο Χριστός. Εγώ από μικρός τον αγαπούσα. Εγώ κάνει και παπαδοπέδι. Έχεις μεγάλη ευλογία. Το Άγιο Όρος, θα πούμε λίγο για το Άγιο Όρος. Το Άγιο Όρος τι γίνεται τώρα. Συλλειτουργούν με τον Βαρθολομαίο, ο οποίος έχει φτιάξει Ουκρανούς οι οποίοι δεν έχουν ιεροσύνη, συλλειτουργούν μαζί τους, είναι ο πιο μεγάλος αιρετικός που υπάρχει, γι' αυτό πήγαμε και φωνάξαμε προχθές. Να κάνουμε μια ομολογία. Πού ήσασταν ρε παιδιά. Πού ήταν οι χριστιανοί όταν φωνάζαμε εναντίον του Βαρθολομαίου να δείξουμε. Πού ήσασταν. Έκανε κρύο. Η κόρες είναι κρύο. Εν τω μεταξύ μου στέλναν πολύ υποκριτικά, εγώ έτσι το θεωρώ, υποκριτικά, συγγνώμη τώρα, αλλά όπου λέει κρίμα να μην είμαστε κι εμείς εκεί. Στέλναν πω ζηλέψαμε, τι ωραία.
Καλά σοβαρά τώρα. Και πού ήσουνα? Ας ερχόσουνα, να μην ζήτησες, μωρέ. Να είχες ίδια εμπειρία. Αλλά ξέρω ότι είσαι στα σχέδια του σπιτιού να βλέπεις μερικούς παλαβούς να βγάζουν το φίδι από την τρύπα, να τρως την πίτσα σου, το σουβλάκι σου, να πίνεις το ρισκάκι σου και να λες πω, κοίτα τι ωραία που τα λένε. Αγωνιστές. Πηγαίνετε παιδιά μπροστά. Παλιά γινόταν με το Ελκύς μεγάλες συγκεντρώσεις. Πού είναι τώρα? Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί δεν πάει το πίμνιο. Έχει πάθει πνευματική πτώση. Δεν πάει το πίμνιο. Να εδώ, κάναμε προχθές συγκέντρωση, προχθές εκατάλωσο. Δεν είναι μόνο εγώ, και άλλοι που κάνουν. Δεν πάνε. Θέλω να το κάνω σπίτι. Φοβούνται και μη στιγματιστούν οι άνθρωποι. Δεν πάνε. Δεν έχουν δύναμη οι άνθρωποι. Δεν έχουν δύναμη μέσα τους. Δεν έχουν φλόγα. Δεν έχουν πίστη. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, όταν θα ξαναγυρίσω, θα βρω πίστη. Δεν θα βρει, όχι. Γιατί θα έχουμε υποκύψει όλοι στον Αντίχριστο. Τώρα, αν θα είναι ένα μικρό πίμνιο, δεν τους βλέπετε που μας κοροϊδεύουν όλοι. Που τίποτα δεν πάει. Στην Ελλάδα ειδικά δεν πάει τίποτα καλά. Τίποτα καλά. Υγεία. Φόροι. Κάθε μέρα μέτρα. Μας κλέβουνε. Θα βάλουν φόρους ατέλειωτους. Πώς θα τους πληρώσεις? Όλα αυτά προέρχονται από αυτόν, από τον Αντίχριστο. Και από εμάς, οι οποίοι δεν αντιδρούμε. Οι οποίοι δεν πάμε εκεί να πούμε στον παπά, έλα ρε παπά. Όχι ένας. Πήγαινε εγώ να λέω στον παπά μόνο συνέχεια. Πήγαινε μέσα στην εκκλησία. Παπά, έβγαλε στο σταυρό. Μου έβαλες μπουζούκια μέσα στην εκκλησία. Ναι. Δρόμο. Κανένας αύριο να είμαστε έξω ψηξί, λέμε αδερφέ, πες εδώ είναι αιρετική εκκλησία. Μα ρε παιδιά, έκανε αυτό και αυτό. Ο παπάς πρέπει να δηλώσουμε πίστη στον Χριστό. Foi δημοσιοπόλα. Πώς θα το δηλώσεις? Οι εκκλησίες είναι του λαού, δεν των παπάδων. Οι παπάδες είναι για να έχουν τα μυστήρια. Γιατί τους στέλνουμε με το πετραχύλι και τα λοιπά, να μας ζουν καμιά βαρκή και τα λοιπά. Αν αυτοί θέλουν να πάνε με τον Αντίχριστο, με γεια τους με χαρά τους. Εμείς θα μείνουμε σπίτια μας στο τέλος. Θα μείνουμε σπίτια μας. Τι να κάνω, πάω εγώ με αυτόν που είναι με τον Αντίχριστο. Είναι δυνατόν να κάνω συγκατάβαση τέτοια? Συγγνώμη, λέμε για τους παπάδες. Συγγνώμη, Χρήστο, λέμε για τους παπάδες. Δηλαδή, αυτός ο κόσμος πάει καλύτερα. Δηλαδή, οι τόσες χιλιάδες εκτρώσεις που γίνονται κάθε χρόνο μόνο στην Ελλάδα, εμάς λέει μας αγαπάει ο Θεός, θα μας σώσει εμάς ο Θεός τους Έλληνες. Είμαστε καλοί άνθρωποι εμείς. Παλιοί άνθρωποι είμαστε. Όλες αυτές οι ψυχές που σκοτώνονται, που κατακριουργούνται στα ιατρία κάθε χρόνο και πάνε στους υπονόμους, τι είναι νομίζετε? Έχει ευλογία η Ελλάδα, Φόνους έχει η Ελλάδα. Μέσα σε κάθε σπίτι υπάρχει και ένας φωνιάς και μία φώνισσα, που την επόμενη μέρα έχει ραντεβού να πάει να σκοτώσει έναν άνθρωπο. Και ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Αυτό το αίμα των παιδιών ατυχεί επάνω στον ουρανό. Και όχι μόνο αυτό. Οι εκτρώσεις σήμερα γυρώνονται από τον Έλληνα φορολογούμενο. Ο γιατρός πληρώνεται για την έκτρωση από τον Έλληνα φορολογούμενο. Αφήστε με να τα πω. Το ξέρετε ότι όλα αυτά από τις εκτρώσεις το ξέρετε ότι όλα αυτά που βγαίνουν από τις εκτρώσεις και από τις γεννήσεις τα παίρνουν και τα κάνουν καλλιτικά. Και τα παίρνουν οι γυναίκες και βάζουν στο πρόσωπο. Λέει να γίνω πιο όμορφη, γιατί δεν σε ρίξω στο εμβόλιο μέσα έχουν βάλει. Και στο εμβόλιο μας. Έβρι. Και σε ροφήματα και σε παιδιά, γιατί βάθεστε. Όλα αυτά είναι από πεθαμένους ανθρώπους. Και έχουν βγάλει. Και λέει άλλοι θα γίνει όμορφη. Από πού θα γίνεις όμορφη ρε? Του διαβόλου θα είσαι όμορφη, δεν θα είσαι του Θεού. Γι' αυτό γίνεται όλα αυτά. Αλλάξαμε την εικόνα μας. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Οι γιαγιάδες θέλουν να γίνουν 20
χρονών. Τα έχουμε χάσει, έχουν τρελαθεί, έχουν λοξέψει. Πώς το λένε. 70 χρονών γυναίκες και έχουν κόκκινα μαλλιά. Λες και είναι πατζάρια. Σου λέει πώς κοκκίνησε έτσι η κυρακούλα. Τι κάνετε ρε παιδιά, είσαι με το ένα πόδι στον τάφο ας πούμε. Και θες να μου λύσει 20 χρονών. Και μόνο αυτό. Είναι δυνατόν. Αυτό καταντήσαμε. Αυτό καταντήσαμε. Δεν κάνουμε τίποτα χριστιανικό, δεν σας είπα στην αρχή. Δεν είμαστε χριστιανοί, είμαστε μόνο στο όνομα. Στις πράξεις κανένας. Τίποτα, κανένας. Γι' αυτό και είπε ο Χριστός τον Αντρέα που τον είδε, ότι αν δεν επέμβει, πώς θα επέμβει. Μιλάμε, θα γίνει χαμός στον πλανήτη πάνω. Δεν θα ζούμε πιο πολύ εδώ από εμάς. Δεν θα μείνει ούτε ένας και όχι θα υποκύψουνε. Τόσο αδύναμοι είμαστε. Τόσο αδύναμοι είμαστε. Τα παιδιά με στις οικογένειες. Λυπηρό. Λυπηρό. Και τώρα με το εμβόλιο. Προσέξτε τώρα να δείτε τι γίνεται με το εμβόλιο. Τι έχει το εμβόλιο μέσα, τα έχουμε πει πολλές φορές. Πρώτα απ' όλα έχει και ένα από όλα αυτά την ακίδα που κολλάει και τα νανομπότς κολλάνε. Και πάει και κοιμάται ή πονεύει ή μοιχεύει ο άλλος με τον ανεμβολίασος με τον εμβολιασμένο, με τον χαραγμένο. Τι λέτε ρε παιδιά. Τι λέτε ρε παιδιά. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Αυτά κολλήσεις ρε. Και η ομοδοσία που γίνεται από εμβολιασμένους σαν εμβολίαστους. Ναι, σωστά. Προχθές βάλαμε ό,τι να κάνουν η κίνηση, σας είχα πει ότι υπάρχει ένα σύστημα με το σίδερο και τα λοιπά, όποιοι αν γίνει κάτι. Αλλά σε φυλάει το Θεός. Τι πορνεύετε, τι κάνετε, τι πράγματα είναι αυτά. Λέει δεν πειράζει, λέει απλό λέει είναι... Μα έχει χαρακτήσει το να ανοίξουν. Δεν φοβάσαι τον Θεό, δεν φοβάσαι άλλο να κολλήσει κάτι. Πολλοί πήγανε και κάνουν αυτό το πράγμα και μετά αρρωστήσαν. Αρρώστης. Το τεστ. Υπάρχει γονιδίωμα για το τεστ. Μπορεί να μου βρει ένας γιατρός το γονιδίωμα του ιού. Δεν υπάρχει. Και σου λέει θα σου δω με την πατονέτα, με το τεστ. Πού υπάρχει. Δεν υπάρχει. Πήρε ο άλλος, έβαλε καμήλες, μέσα έβαλε αυτά, λέει θετικά όλα. Τους κοροϊδεύει. Γιατί πας να κάνεις τεστ. Ειδικά το τεστ που είναι αυτό στα νοσοκομεία το μεγάλο που σου βάζουν, δεν ξέρω πώς λέγεται, PR, δεν ξέρω πώς λέγεται. Αυτό έχουν γίνει θαύματα με αυτό, με ανθρώπους. Έκαναν τεστ, ένα τεστ και του έδειξε ο Θεός την άλλη μέρα ότι ήρθε ο διάβολος να το πάρει, με ένα τεστ. Με ένα τεστ, είναι άρνηση, ένα τεστ. Και τους έβαλε ο διάβολος συνέχεια κάθε εβδομάδα 2-3. Είμαστε χριστιανοί εμείς. Συγγνώμη, όχι από φόβο της υγείας, αλλά επειδή τους υποχρέωσε το κράτος. Ναι. Έτσι. Όχι επειδή φοβόμουν να μην πάθω κάτι. Όχι, για να μην πληρώσω κανένα πρόστιμο. Για το κράτος το έκανα, όχι για μένα. Το SMS για να τι το στέλνανε όλοι. Στέλνανε SMS το 15. Το SMS. Αυτό έστειλε ο άλλος έστειλε ένας φίλος μου. Συγγνώμη, όχι, έστειλε ένας φίλος μου, όντως αυτό είναι περιστατικό γνωστό. Ότι θα βγάλω τη χελώνα μου βόλτα. Λοιπόν, από εκεί να καταλάβεις. Το δέχτηκε το σύστημα. Άρα, μιλάμε για παράλογη λογική πλέον. Βλέπετε ένα σύστημα σαφρό που ποντάρει στην παράλογη λογική. Έτσι θέλει και τον κόσμο. Έτσι θέλει και τους ανθρώπους. Γι' αυτό βλέπετε ο κόσμος γύρω έχει σαλέψει. Έχει τρελαθεί. Βλέπεις τα μάτια των ανθρώπων απόγνωση, σκοτάδι. Βλέπεις βλέμματα κενά που δεν ξέρουν πώς, πού και γιατί, τι κάνω σήμερα, πού πάω σήμερα. Που δεν έχει Χριστό κανείς μέσα. Ξέρετε γιατί βάζανε το τηλεφωνικό SMS. Γιατί θα εφαρμόσουν τώρα
το σύστημα, το 112, αυτό που έρχεται σε πυρκαγιά, προχωράς και σου πει ένα μήνυμα, είναι πυρκαγιά. Προχωράς, σου λέει κατακλυσμός, παραμύθια. Σιγά μην ενδιαφέρονται αυτοί για εσάς, τους έχουν κατακάψει όλο τον πλανήτη και το ένα και το άλλο. Απλώς, μόλις τα πάρεις τώρα, καλά αυτοί με το εμπόλιο ξεχάστε τους, Ξεχάστε τους, μην ψάχνετε να βρείτε, τους εντοπίζουμε τους δορυφόρους, εδώ τους εντοπίζουμε τα κινητά. Θα πάρουν οι υπόλοιποι και την κάρτα και μόλις απομακρύνεσαι, έχει δύο τσιπάκια η κάρτα. Η μία είναι για τις συναλλαγές, η μία είναι με τον δορυφόρο. Άσε τι υποψεύτης ο Μητσοτάκης, που λέει δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, μόλις θα παίρνεις την κάρτα και θα βγαίνεις από το σπίτι σου για να κάνω αυτές τις πόλεις των 15 λεπτών, θα σου έρχεται βοή στο τηλέφωνο, στο κινητό. Γι' αυτό θέλουν ακόμα στην τάξη σου λέει κινητό, έχεις. Θα σου έρχεται στο τηλέφωνο βοή, δηλαδή απομακρύνθηκες και ταυτόχρονα θα σου έρχεται και το προστιμάκι. Δηλαδή σου λένε, εσύ που ανήκεις στο Δήμο τάδε, λοιπόν μπορείς να αγοράσεις μόνο από το Δήμο σου. Θυμάσαι που κάνουν πρόβα Τζενεράλε. Σου λέγανε δεν θα πας εκτός Αθήνας, αυτός που είναι στο χωριό μόνο για το χωριό. Αυτός που είναι στον άλλο νομό απαγορεύει στον άλλο νομό. Έτσι θα αποκλείσουνε. Και θα σου έρχεται από το δορυφόρο το μήνυμα με το 112 και θα σου έρχεται και το προστιματάκι σπίτι 1.500, δεν μπορείς να το πληρώσεις και θα σου ταρπάσουν όλα. Μελετημένο σύστημα, ωραίο. Μια χαρά! Θα στα πάρουν όλα. Γιατί παίρνει στον ίχρηστο. Αν ήσουν με το Χριστό δεν θα σου παίρναν τίποτα. Αν είχαμε αντιδράσει σε όλα αυτά δεν θα μας παίρναν τίποτα. Δεν θα τολμούσαν ούτε φόρο να βάλουν. Ούτε φόρο. Πώς να αντιδράσουμε. Εάν δεν αρνηθούμε όλα αυτά παιδιά δεν θα πάμε καλά. Δεν έχουμε σωτηρία. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Όλα τα έχουν μελετημένα αυτοί. Βλέπετε κοροϊδεύουν τον κόσμο. Κοροϊδεύουν για τους πεθαμένους με τα τρένα. Κοροϊδεύουν από εδώ, κοροϊδεύουν από εκεί. Δεν σας λογαριάζουνε. Σας κοιτάνε σαν γκόιν, ζώα. Για να εισπράττουνε. Γκόιν. Αυτού κατάρτισε ο άνθρωπος που είχε το αυτοξούσιο. Γκόιν, ζώο. Και όλα αυτά γιατί δεν μπορούμε να πετάξουμε τίποτα από πάνω μας. Τίποτα δεν μπορούμε να πετάξουμε. Πλέον στον λέω αδερφέ, πέτα αυτό είναι ευλογημένο. Σου λέω, το ξέρω, πέτα το. Είναι καλό για την ψυχή σου, λέω, ό,τι και αν πάθεις, θα πάρεις μισθό. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Είναι πνευματική αδυναμία. Δεν μπορούν οι άνθρωποι. Δεν μπορούν γιατί μας έχουν χωρίσει, γιατί οι παπάδες δεν μιλάνε όπως σας είπα, λένε οικονομία συνέχεια. Για να δω τώρα η οικονομία που θα γίνει το επόμενο βήμα. Ο καθένας θα τρέχει μόνος του. Θα προσπαθεί να βρει λύσεις μόνος του. Αυτό θέλουν αυτοί. Να μην είμαστε ενωμένοι. Αυτό θέλουν. Να μην είμαστε ενωμένοι. Να μην πηγαίνουμε στις συγκεντρώσεις. Να μην μιλάμε μεταξύ μας. Να μην κάνουμε αντίδραση στον παπά. Να μην κάνουμε αντίδραση στην εφορία. Να μην κάνουμε αντίδραση πουθενά. Αυτό θέλουν αυτοί. Να μην μιλάς, σιώπα σου λέει, σιώπα θα σε φραγίσω ρε. Αφού θέλεις τα δικά μου πράγματα εδώ, τα τυποτένια. Και λες, υπάρχει, εγώ είμαι χριστιανός, θα πάω στον παράδεισο. Ψεύτης είσαι, υποκριτής. Ξέρεις γιατί πιστεύεις εδώ σε αυτά. Δεν ελπίζεις τον Θεό, με το στόμα τα λες. Άλλο το στόμα και άλλο η πραγματικότητα, άλλη η ορθοπραξία. Είναι σαν το καφενείο που πας στο καφενείο και λες διάφορα. Αυτό, έτσι, καφενεία και συζήτηση. Καφενείο. Λέει ο άλλος, ειδικά εδώ μέσα στο προφίλ μου στέλνει ένα μήνυμα και λέει καλά, πόσα λέει, δεν έχεις άμυνα, πόσα βάζεις φάρμακα. Γιατί δεν μου πει ο Θεός να πάρω φάρμακα. Εσύ είσαι πιο δυνατή από τον Θεό. Δηλαδή, αντί να μου πει πώς θα σωθώ κι εγώ από αυτό, πώς θα βοηθηθώ δηλαδή κι εγώ να πάω λίγο πιο δυνατή με την επόμενη φάση, σου τη λέει και από πάνω πώς δεν πειράζει τον Θεό. Δεν το καταλαβαίνει ότι πειράζει τον Θεό. Δεν το καταλαβαίνει ότι πειράζει τον Θεό.
Αυτό καταλήξαμε. Να πειράζουμε τον Θεό. Και τι να κάνει ο Θεός? Πείτε μου ότι εσύ ένας από όλους είσαι ο Θεός. Τι θα κάνεις? Άμα έχεις μια γάτα και σε δάκονται συνέχεια, τι θα κάνεις? Με την κρατούσες? Ο Θεός είναι ακριβοδίκαιος. Κρατιόμαστε αυτή τη στιγμή κατά χάρη. Και προσέξτε, παλιά έφερνε, πάντα αυτό κάνει δηλαδή, τους αλλόθρησκους, εφόσον εσύ παρέκνεις της οδού, στην πόλη σου. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Γεμίσαμε μετανάστες, λέει. Πού είναι παιδιά, από πού είναι, πού έχει πόλεμο σε αυτή τη χώρα? Δεν έχει πόλεμο, γιατί έρχεσαι εδώ πέρα? Και παίρνει επίδομα, παίρνει την κάρκουλα, παίρνει το επίδομα, παίρνει αυτό, θα πάρει και σπίτι. Τα λεφτά τα δικά μου. Τα δικά σου λεφτά θα πάρει. Και το δικό σου σπίτι θα πάρει. Χωρίς εμβόλιο. Ποιο εμβόλιο, ούτε εμβόλια, τίποτα. Δεν έκανε κανείς τίποτα από αυτούς. Καμία υποχρεωτικότητα στους αλλόθρησκους. Καμία υποχρεωτικότητα. Και μάλιστα, εκτός ότι δεν υπάρχει υποχρεωτικότητα για αυτούς, και στα νοσοκομεία, πολύ σωστά, αφού λοιπόν τους φέρανε εδώ, θεσπίσανε οι εβραιόφιλοι πολιτικοί, που όλοι μας ψηφίζαμε ανά τα χρόνια, γιατί δεν βάζει κανείς μυαλό ποτέ, ο Έλληνας έχει, έτσι, αυτό είναι ιδιόρυθμη προσωπικότητα, ξεχνάει γρήγορα. Θεσπίσανε και νόμους, ότι κοίταξε, εμείς τους φέρνουμε εδώ, αλλά εσύ Έλληνα, που είναι ο τόπος σου, εσύ είναι ο τόπος σου εδώ. Εσύ Έλληνα, δεν μπορείς να φέρεις αντίρρηση, να μιλήσεις, να πεις δεν θέλω, δεν πάει άλλο. Υπάρχει νόμος, θα σε κλείσω μέσα, Έλληνα. Είσαι ρατσιστής. Είσαι ρατσιστής. Αντιρατσιστικός νόμος. Αυτοί είναι ρατσιστές. Γιατί ο αντιρατσιστικός νόμος λέει ότι όταν πιστεύει σε μια θρησκεία, να ξέρετε αυτό, να χρησιμοποιείτε παντού, να τον έχετε αυτόν τον νόμο μαζί σας. Όποιος πιστεύει σε μια θρησκεία είναι υποχρεωμένο το κράτος να την εξυπηρετήσει. Υπάρχει το, από κάτι γι' αυτό. Ναι. Υπάρχει το σχέδιο. Εξαιρούνται οι χριστιανοί Ορθόδοξοι. Υπάρχει το σχέδιο Καλένης, το σχέδιο εξαφανίσουν όλοι οι Έλληνες. Ναι, τώρα ετοιμάζουν να διαλύσουν την Ελλάδα. Θα φέρουν τον πόλεμο και θα διαλύσουν την Ελλάδα. Οι Σύριοι που τους φάγουν. Όσους προλάβουν θα τους φαγίσουν, αυτό θα κάνουν τώρα. Λίγο έμεινε ακόμα να αποτελειώσουν και τους υπόλοιπους. Έχουν σχέδιο, αυτό έλεγα προχθές δηλαδή αυτό το πράγμα. Αποτελειώστε την Ελλάδα. Γιατί πρέπει να κατέβουμε να κάνουμε τον πόλεμο κάτω. Αποτελειώστε τους Έλληνες. Τελειώστε τους. Όταν είσαι σφαγισμένος είσαι τελειωμένος. Τελειωμένος. Δεν επανέρχεσαι. Θα πατήσουν το κουμπάκι και θα πέσει το κουτοπουλάκι κάτω. Σουηδία και Κίνα πιο πολύ είναι. Σε νεκρώσανε πολιτιστικά. Πώς θα πας να πολεμήσεις? Σε νεκρώσανε ιστορικά. Αυτή τη στιγμή είμαστε ένας λαός που αγνοεί την ιστορία των προγόνων του, αγνοεί πλήρως την πίστη του, δηλαδή είναι ένας λαός ο οποίος έχει αποστατήσει, έχει φύγει από την Εκκλησία πλέον. Έχουμε φέρει ξένα ήθη και έθιμα, καρναβάλια, ιστορίες, πολλά σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Δηλαδή πετάμε τη σκούφια μας για γλέντι παρά για Θεό. Μη δώσεις στον Έλληνα προβληματισμό. Μη τον προβληματίσεις. Του χάλασες τη μέρα. Του χάλασες τη μέρα. Δεν θέλουμε προβληματισμό. Θέλουμε η ημέρα μας να κυλήσει όμορφα. Να πιω το καφεδάκι μου, το τσιγαράκι μου, να πάω στη δουλίτσα μου και πάλι πίσω. Αυτή είναι η ζωή μου. Δουλειά, καφές, νάνι, φαγητό. Λοιπόν, για να κλείσουμε να μιλήσει ένας άλλος που αν θέλει, λοιπόν θα σας πω το εξής. Αντισταθείτε σε όλα, όχι τίποτα, δεν παραλαμβάνω τίποτα, πολεμήστε το σύστημα. Τι είναι κάρτα, τι είναι αφημί, τι είναι άγκα, πολεμήστε όσο μπορείτε. Θα νικήσετε, νικέτε αυτό το θηρίο που λέγεται ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Θέλει προσευχή, πίστη και νικέτε. Υπάρχουν τρόποι, υπάρχουν νόμοι. Νικέτε. Μπορεί να πούμε και φυλακή βέβαια, έτσι. Ποιος? Υπάρχει πιθανό να πούμε και φυλακή. Ποιος θα πει Εμείς. Το αντιδράει. Δεν σε βάζει. Μα δεν με ενδιαφέρει εμένα.
Εγώ μπαίνω στη φυλακή. Μην φοβάσαι ο Θεός, δεν θα σου δώσει κάτι. Θα με βγάλουν πάλι. Άντε και να πεις, να σου πω, άντε και μπήκες φυλακή σε ένα κλουβί. Θα μεταέσουν και τσάμπα. Και τώρα είσαι σε ένα χρυσό κλουβί. Εμένα με συμφέρει να πάω και μέσα για να τρώω. Τρως τσάμπα, κοιμάσαι, δεν έχεις έγνοια, ούτε γυναίκα μουρμουράει, τίποτα. Σου μετάξει στη φυλακή. Το ξέρεις ότι σε φοβούνται. Το ξέρεις ότι σε φοβούνται. Όλους εδώ σας φοβούνται. Φοβούνται για να μην ξυπνήσετε. Γιατί αυτοί έχουν εντολές, εσύ δεν έχεις καμία εντολή. Κυρίες και κύριοι, φοβούνται γιατί έχουμε το βάπτισμα της Αγίας Τριάδας. Φοβούνται. Φοβούνται μην ξυπνήσει ο Έλληνας, φοβούνται μην ξυπνήσει ο Ορθόδοξος. Φοβούνται, γι' αυτό σε κρατάνε σε καταστολή. Μην πάρετε καμία ηλεκτρονική ταυτότητα, ούτε άλλο εμβόλιο. Πετάχτε ό,τι μπορείτε από πάνω σας και θα μεριμνήσει ο Θεός. Δεν λέει μέσα δεν ζω εγώ, ο Θεός ζει εν εμεί. Αυτή είναι η έννοια του Θεού μέσα σας. Αφήστε τον Θεό να μπει μέσα σας πρώτα. Βάλτε τον Θεό μέσα σας και θα δείτε τη δύναμη του Θεού. Σου βρίσκει ο Θεός λύση. Λέει ο άλλος, πώς θα φάω, τι θα φάω. Σε κάνει ο Θεός και να μην τρως. Σε κάνει ο Θεός να μην τρως τίποτα, δεν χρειάζεται να φας. Δεν χρειάζεται να φας, παιδιά. Πιστέψτε το, δεν χρειάζεται ο άνθρωπος. Λόγω Θεού θέλει. Αλλά θέλει πίστη. Ούτε πάντο ζήσετε άνθρωπος λέει, αλλά με λόγω Θεού. Καταλάβατε. Βάστε τον Θεό πρώτα μέσα σας, προσευχηθείτε στον Θεό, κάντε τα του Θεού και θα δείτε τη μερίμνα του Θεού. Δεν εγκαταλείπει ο Θεός. Ενώ δεν εγκαταλείπει τα σκουργίτια. Εσένα που σου φτιάχνει ψυχή μέσα. Είναι δυνατόν να σε εγκαταλείψει ο Θεός. Θα βλέπεις άλλους που θα έχουν πολλά. Τώρα, όλοι αυτοί που θα πάρουν όλα αυτά τα πράγματα, τον ισόβιο αριθμό, την ταυτότητα, εμβόλια, θα πάθουν. Θα πρέπει να τα ξεπληρώσουν αυτά. Όχι από τον Θεό, από τον διάβολο. Ο διάβολος θα τους ζητήσει, έχει εξουσία επάνω τους. Μπορείτε να μας πείτε, με συγχωρείτε, πώς θα πάρουμε τον ισόβιο αριθμό. Με τι τρόπο. Πώς θα πάρουμε. Πώς δεν θα τα πάρουμε. Δεν χρειάζεται να πάμε, δεν πάμε πουθενά να το καταλάβουμε. Ούτε από το λογιστή μας, ούτε πουθενά δεν υπογράφουμε πουθενά σε κανένα έτοιμο που να λέει ισόβιος αριθμός. Γιατί θα σας ειδοποιήσουν όπως έγινε και στο Άγγλα. Μας λένε συνέχεια πάρτον. Όχι, δεν παίρνω τίποτα, δεν υπογράφω. Τελείωσε. Εγώ είμαι Έλληνας πολίτης, είναι αυτό η χώρα μου, εδώ τελείωσε. Θα βάλουμε και κάποιους νόμους τώρα, θα φτιάξω εγώ ένα. Μέσω ίντερνετ το κάνουμε. Και τελείωσε. Δεν χρειάζεται να βάλουμε ούτε κανέναν αριθμό. Εμείς είμαστε, όταν θα σου λένε ισόβιο αριθμό, θα λες όπως λέγω Χριστοσαλής. Τελείωσε. Δούλος του Θεού. Τελείωσε. Τελείωσε. Αυτός είναι ο αριθμός μου. Δεν το μπορείς να πάρεις σύνταξη, δεν το μπορείς να πάρεις. Τι να κάνω, δεν πες τον διάβολο. Δηλαδή, άντε και πήρε σύνταξη. Δεν θα είναι για πολύ μάθημα. Ποιος σου εγγυάται να ζήσεις μέχρι τη σύνταξη. Σιγά τη σύνταξη. Το λέω. Στον πρώτο μας, δεν το μαζέψει σε 2 ώρες. Δεν θα χρειαστεί σε λίγο να μεριμνήσει για τίποτα. Θα στα κατασχέσουν όλα. Δεν θα υπάρχει τίποτα για να θέλεις. Δεν είναι τίποτα δικό σου. Δεν σου ανήκει τίποτα. Καμία σύνταξη δεν σου ανήκει. Είσαι εξαρτώμενο. Ας έρθει ο γέροντας να μιλήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να σωθεί όποιος έχει χαρτί. Σε καμία περίπτωση. Ούτε μια ζωή σε καμία περίπτωση. Δεν συγχωρεί ο Θεός. Δεν είναι ότι δεν. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να σωθεί. Ας ηρεμήσουμε λίγο και αν έχετε κάποια ερώτηση και για τον γέροντα που θα μιλήσει τώρα. Αγαπητοί μου φίλοι, ακούσαμε πολλά και ωραία πράγματα και οφείλουμε στο φίλο τον Χρήστο να του πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την αφύπνιση που μας κάνει. Θα ήθελα μονάχα να πω και να υποβάλω σε όλους μας ένα ερώτημα. Επειδή όλοι μπορούμε να σωθούμε όταν το θέλουμε και όταν ενεργήσουμε σωστά. Και αν κάποιος από εμάς εδώ μπροστά στο κουτελό του βγάλει έναν καρκίνο, ρωτάω, θα πάει στο γιατρό του χωριού του ή θα πάει στον καλύτερο γιατρό καθηγητή για να φτιάξει τον καρκίνο. Σας ερωτάω, πέστε μου.
Τον καλύτερο γιατρό όμως δεν θα τον βρούμε ούτε στο τηλέφωνο, ούτε θα πάμε να χτυπήσουμε μια πόρτα και θα μας πει περάστε. Θα πρέπει να αγωνιστούμε να βρούμε τον καλό γιατρό για να μας φτιάξει τον καρκίνο. Αν όμως για αυτόν τον καρκίνο πάψουμε να παλέψουμε να βρούμε αυτόν τον γιατρό, για το καρκίνωμα της ψυχής μας που είναι η απιστία, τρέχουμε να βρούμε τον καλό παπά, τον καλό πνευματικό, να μας διορθώσει και να μας διατρέψει αυτή την πληγή. Σας ερωτάω, κάνουμε αυτό το πράγμα? Ψάχνουμε να βρούμε τον καλό γιατρό για τις αμαρτίες μας? Ζητάμε από το Θεό? Και θα μου πείτε όλοι, το ζητάμε από το Θεό. Αγαπητοί μου, λέμε ψέματα. Δεν ζητάμε από το Θεό τίποτα. Και μπορώ να σας το αποδείξω εδώ και τώρα, σε όλους μας. Αν υποτεθεί ότι όλοι μας έχουμε ανάγκη να κοιμηθούμε 8-9 ώρες και όλοι να δουλέψουμε άλλες 8-9 ώρες και τις υπόλοιπες να ασχοληθούμε μετά το σπιτιού μας και των οικείων μας, ερωτώ, ποιος προσεύχεται στο Θεό να μας ανοίξει τα μάτια και τον πνευματικό ορίζοντα, να καταλάβουμε τι πρέπει να κάνουμε και ποιο είναι το συμφέρον μας? Αγαπητοί μου, έχουμε ένα ξυπνητήρι. Το κουρδίσαμε ποτέ να χτυπήσει μετά από 2-3 ώρες και να καθίσουμε μπροστά σε μια εικόνα και να κάνουμε προσευχή μέχρι την ώρα που το ξυπνητήρι θα μας πει ότι πέρασαν 3 ώρες? Κανένας μας, μην δικαιολογηθεί κανένας. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν τα κάνουμε. Ξέρετε τι κάνουμε? Παππούλη, θα μου κάνεις μια προσευχή? Γιατί έχω το μάτι, με μάτιασα. Γιατί μου πονάει το στομάχι. Και τώρα τελευταία πολύ συνηθισμένο. Πάτερ, με πειράζει το δαιμόνιο, κάνε μου μια προσευχή. Μα τι λέμε τώρα, αδελφοί μου? Είναι πράγματα αυτά, είμαστε σοβαροί άνθρωποι γι' αυτά? Έχουμε πιστέψει ότι εδώ ο Θεός μας έφτιαξε για τον ουρανό και όχι για τη γη. Και εμείς τρέχουμε όχι μόνο στη γη, αλλά κάτω από τη γη θέλουμε να μπούμε με τις αμαρτίες αυτές που κάνουμε. Γιατί, αδελφοί μου? Γιατί δεν προσευχόμαστε? Να μας αυξήσει ο Θεός την πίστη, να μπορούμε και εμείς να περπατάμε όπως περπάτησε ο Πέτρος απάνω στα νερά. Ο Χριστός ήρθε εδώ για να κάνει μερικά πράγματα, για να αναιρέσει κάποιους κανόνες της φύσεως και τους ανέρεσε και εμείς αυτά δεν τα βλέπουμε. Ξέρουμε ότι ό,τι πέσει κάτω θα πάει προς τα κάτω, προς το κέντρο της γης. Ξέρουμε ότι ό,τι πέσει στη θάλασσα θα πάει στον πάτο. Και όμως ο Χριστός είπε στον μαθητή του, κατέβα και περπάτα, και περπάτησε. Ξέρουμε επίσης ότι διαιρείται μικραίνει. Και όμως απόδειξε ο Χριστός ότι η αγάπη διαιρούμενη πολλαπλασιάζεται. Όχι το μίσος, η αγάπη. Και άλλα παραδείγματα έχουμε από την είσοδο του Χριστού στη γη, τα οποία δεν τα παραδειγματιζόμαστε. Δεν κοιτάμε τι έκανε ο Χριστός για μας, κοιτάμε τι θα κάνουμε εμείς για τον εαυτό μας. Έχουμε ξεχάσει το εμείς και λειτουργούμε όλοι με το εγώ. Εγώ ξέρω, εγώ κατάλαβα, εγώ θα σου δείξω. Το εγώ δεν μας συμφέρει, παιδιά μου. Να το σβήσουμε. Να το σβήσουμε τελείως από το λεξικό μας. Να υψώσουμε τα μάτια μας ψηλά στο Θεό και να τον παρακαλέσουμε να μας δώσει αυτήν τη δύναμη που χρειαζόμαστε. Εδώ δεν ήρθαμε για να ζήσουμε αιώνια. Εδώ θα χρειαστεί να πεθάνουμε πριν πεθάνουμε, για να μην πεθάνουμε όταν πεθάνουμε. Με πολύ αγάπη σας τα λέω αυτά. Όσο για τα εμβόλια και για όλα αυτά που είπε ο φίλος του Χριστός. Πολύ ωραία τα είπα. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς πρέπει να θυμόμαστε να είμαστε προσκολλημένοι κοντά στη χάρη του Θεού. Εκκλησίες υπάρχουν.
Βέβαια, κλείσανε εκκλησίες, γίνανε εμβολιαστικά κέντρα, εξέφυγε ο κόσμος και οι παπάδες και οι δεσποπάδες από την εκκλησία. Αλλά είπαμε, όπως θα ψάξουμε για τον καλό γιατρό, θα ψάξουμε και για τον καλό παπά και για την καλή εκκλησία. Έγιναν πολλές συνόδοι, παπικές αιρέσεις και προτεσταντικές, Ιακωβάτες και πάρα πολλά. Όμως, μία ευχή λέει ότι Θεέ μου αναζωοπήρωσε τον εναπομείναντα σπινθήρα του βαπτίσματός μας. Είμαστε όλοι βαπτισμένοι χριστιανοί και έχουμε μέσα μας τον σπινθήρα της βαπτίσεώς μας. Τι μας λείπει? Μας λείπει μία μετάνοια, αδελφοί μου. Αυτήν την μετάνοια, αυτήν τη μετάνοια που αναζωογονεί τον άνθρωπο. Όπως ο άνθρωπος μικρός βαπτίζεται και είναι σε θέση να παλέψει μέσα στη ζωή, έτσι και ένα δεντράκι μικρό, όταν το φυτεύουμε το ποτίζουμε, δυστυχώς όμως μετά το αφήνουμε και βγαίνουν τα παραπούλια από δίπλα και το πνίγουνε. Έτσι και εμάς μετά τη βάπτισή μας, αγαπητοί μου, μας άφησαν ακαλλιέργητους. Γονείς μας, παππούδες μας, δασκάλοι, παπάδες, δεσποτάδες, εκκλησία, σχολεία, μας άφησαν ακαλλιέργητους. Και αυτά τα παραπούλια της αμαρτίας μας πνίξανε και δεν μας αφήνουνε να δούμε τον ήλιο, να δούμε το φως του Θεού. Αγαπητοί μου, μπορούμε αυτά τα παραπούλια να τα κόψουμε, να κόψουμε τις αμαρτίες με τη χάρη του Θεού και την προσευχή. Όλα βοηθάνε και η νηστεία βοηθάει και η εκκλησία θα βοηθήσει και οι παπάδες βοηθάνε και η προσευχή βοηθάει. Να προσευχηθούμε να φύγουν αυτά τα παρακλάδια από δίπλα μας και να μείνουν οι ψυχές μας σαν καινούργια φυτάνια και να ανέβουν στον Χριστό και να παρακαλάμε τον Χριστό να μας έχει υγιείς πρώτα απ' όλα στην καρδιά και στη σκέψη και τη γλώσσα μας πριν την αφήσουμε να μιλήσει, να την βουτάμε πρώτα στο μυαλό μας, να ξέρουμε τι λέμε και να θυμόμαστε όλοι ότι τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, τα λίγα λόγια ζάχαρη και τα καθόλου μέλι και ακόμα περισσότερο. Καλύτερο είναι το σιωπά και από το να θεολογούμε. Ό,τι κακό ακούσατε, ό,τι άσχημο και ακούσατε είναι δικό μου. Ό,τι καλό ακούσατε κρατήστε το, δεν είναι δικό μου, είναι του Χριστού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ.